Καλησπέρα σε όλους, καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε στην πρώτη εκδήλωση των διαλόγων για τη νέα χρονιά. Οι διάλογοι είναι μια νέα πρωτοβουλία του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, η οποία ξεκίνησε τον Νοέμβριο του περασμένου χρόνου. Πρόκειται για μια προσπάθεια να αναδείξουμε ανθρώπους που με το έργο τους εμπνέουν και ευελπιστούμε να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε μια πλατφόρμα για την ανταλλαγή ιδεών. Η σημασία που δίνει το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος στην προαγωγή του ανοιχτού διαλόγου χωρίς περιορισμούς και ο κομβικός ρόλος που έχει ο ανοιχτός διάλογος για την ανάπτυξη μιας υγιούς δημοκρατίας αποτέλεσαν και την αφορμή του θέματος της σημερινής συζήτησης, η δημοσιογραφία στην κρίση και η κρίση στη δημοσιογραφία. Και φυσικά η απρόσκοπτη λειτουργία του τύπου και οι προκλήσεις που αντιμετωπίζει η σύγχρονη δημοσιογραφία είναι κάτι το οποίο αφορά όλους μας, δημοσιογράφους και μη. Το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, από την πλευρά του, προσπαθεί να υποστηρίζει πρωτοβουλίες οι οποίες υπερασπίζουν και προάγουν τη δημοσιογραφία τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό, αλλά και την προώθηση του ανοιχτού διαλόγου εν γέννη. Έτσι, στο πλαίσιο της κοινοφελούς μας δράσης, έχουμε υποστηρίξει προγράμματα όπως το πρόγραμμα υποτροφιών στο Πανεπιστήμιο Κολούμπια, στη Σχολή Δημοσιογραφίας, το οποίο δίνει υποτροφίες και δίνει τη δυνατότητα σε Έλληνες δημοσιογράφους να παρακολουθήσουν εντατικά προγράμματα και είμαστε πολύ χαρούμενοι γιατί έχουμε σήμερα τη δυνατότητα να έχουμε κοντά μας ορισμένους από τους πρώτους αποφύτους αυτού του προγράμματος, οι οποίοι στη συνέχεια θα μας μιλήσουν και για την εμπειρία τους. Επιπλέον, το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος υποστηρίζει το πρόγραμμα πρακτικής άσκησης στο Διεθνές Ρεπορτάζ για δημοσιογράφους από όλο τον κόσμο, στο CSIS στην Ουάσιγκτον. Και μιας και βρισκόμαστε στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού, το Ίδρυμα ανακοίνωσε πρόσφατα και δωρεά ύψους 140 εκατομμυρίων για τη δημιουργία του Stavros Niarchos Foundation Agora Institute στο Johns Hopkins University στη Βαλτιμόρη, το οποίο πρόκειται για ένα διεπιστημονικό κέντρο, το οποίο προωθεί και προάγει τον ανοιχτό δημόσιο δημοκρατικό διάλογο και ενθαρρύνει τη συμμετοχή των πολιτών στα κοινά. Σήμερα κοντά μας, για να αναλύσουν τις προκλήσεις αλλά και τις ευκαιρίες που παρουσιάζονται για τη σύγχρονη δημοσιογραφία στην Ελλάδα, είναι η δημοσιογράφη Σοφία Παπαϊωάννου, ο Άρης Χατζηστεφάνου, με τον οποίο θα συνδεθούμε μετά μέσω Skype, και ο Κώστας Ζαφυρόπουλος, καθώς και ο καθηγητής του Τμήματος Δημοσιογραφίας και ΜΜΕ στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, Νίκος Παναγιώτου, και ο φοιτητής του Τμήματος Πληροφορικής του Πανεπιστημίου Μακεδονίας, Βαλεντίνος Τζέκας, με τον οποίο επίσης θα συνδεθούμε με Skype. Τη συζήτηση θα συντονίσει η Άννα Κίνθια Μπουσδούκου. Πριν καλωσορίσουμε τους ομιλητές μας, θα θέλαμε να σας δείξουμε ένα βίντεο το οποίο έχουμε ετοιμάσει και στο οποίο μοιράζονται μαζί μας τις σκέψεις τους μερικοί από τους πρώτους απόφοιτους του προγράμματος υποτροφιών του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, οι οποίοι ολοκλήρωσαν το προηγούμενο καλοκαίρι εντατικά μαθήματα δημοσιογραφίας στη Σχολή Δημοσιογραφίας στο Πανεπιστήμιο Κολούμπια. Συμμετείχα στο Video Journalism Workshop του Κολούμπια με υποτροφία του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Ήταν μια πρωτόγνωρη εμπειρία, ήταν φοβερή. Μόλις έμαθα το email του Πανεπιστημίου ότι έχω γίνει δεκτή, νόμιζα ότι μου λέγανε ψέματα. Μου κάνανε πλάκα. Το Κολούμπια για έναν δημοσιογράφο είναι ναός. Αυτό που μάθαμε στο Video Journalism Workshop είναι τι κάνει ένα θέμα κατάλληλο για να γίνει βίντεο. Ο δημοσιογράφος πρέπει να αρχίσει να ψάχνει για καινούρια μέσα, για καινούρια εργαλεία. Μάθαμε πώς να χρησιμοποιούμε κινηματογραφικές τεχνικές για να αποδώσουμε ένα ειδησιογραφικό θέμα. Πώς να πούμε ουσιαστικά ιστορίες, οι οποίες όμως έχουν βάση στην πραγματικότητα. Καταφέραμε με αυτόν τον τρόπο να μάθουμε πώς να προσελκύουμε το κοινό, που βομβαρδίζεται συνέχεια από πληροφορία, και να το κάνουμε να ευαισθητοποιηθεί.
Γυρνώντας από τη Νέα Υόρκη, πήρα πολλά πράγματα μαζί μου και προσπάθησα αυτά να τα χρησιμοποιήσω, να τα εφαρμόσω και επαγγελματικά και ακαδημαϊκά. Δουλεύω σε μια τηλεοπτική εκπομπή, επομένως όλα αυτά τα εργαλεία καταφέρνω να τα χρησιμοποιώ. Παράλληλα όμως αποφάσισα να ξεκινήσω ένα μεταπτυχιακό πάνω στο ντοκιμαντέρ. Για παράδειγμα, τώρα εδώ είμαι στις πρόβες μιας ομάδας ηθοποιών με αναπηρία, για τους οποίους έχω δεθεί αρκετά, καταγράφω τις πρόβες τους και θα ήθελα αυτό να γίνει ένα μεγαλύτερο project στο μέλλον, ίσως και ένα ντοκιμαντέρ. Με λένε Ελβίρα Κρίθαρη, είμαι δημοσιογράφος και το καλοκαίρι παρακολούθησα το πρόγραμμα ερευνητικής δημοσιογραφίας στο Κολούμπια. Νομίζω ότι ήταν πολύ μεγάλη ευκαιρία για έναν δημοσιογράφο να το παρακολουθήσει, όχι μόνο για αυτόν ή αυτήν που φλέγεται μέσα του για την ερευνητική δημοσιογραφία, αλλά για κάθε δημοσιογράφο που θέλει να εξελίξει τον τρόπο που δημοσιογραφεί. Στο course εισαχθήκαμε στη μεθοδολογία της ερευνητικής δημοσιογραφίας, κυρίως όπως εξασκείται πολύ καλά στην Αμερική. Αυτό σημαίνει ότι χρησιμοποίησαμε εργαλεία για να παρακολουθούμε τις ροές των χρημάτων, εργαλεία για data mining, διδαχτήκαμε τρόπους έρευνας, ακόμα και τρόπους για να προστατευόμαστε σε εμπόλεμες συνθήκες. Ωστόσο, αυτό που θυμάμαι καλύτερα είναι πως η ερευνητική δημοσιογραφία δεν είναι απλώς μια μεθοδολογία. Αυτό που μπορεί να κάνει είναι από το να καλύψει ένα κενό στην ενημέρωση μέχρι και να κλονίσει τις δομές εξουσίας. Δεν μπορεί να εξαντλείται στον εαυτό της ή στο virality των social media. Είναι πολύ περισσότερο υπηρέτης του δημόσιου συμφέροντος. Στο πρόγραμμα είχα την ευκαιρία να γνωρίσω πέρα από τους ξένους συναδέλφους, τους υπόλοιπους Έλληνες υποτρόφους δημοσιογράφους. Επομένως, όσοι αυτοί είναι εκεί και δημοσιογραφούν, οι ανησυχίες μου για το μέλλον της δημοσιογραφίας στην Ελλάδα αμβλύνονται. Είμαι ο Γιάννης Αντίπας, είμαι ανταποκριτής από τις Βρυξέλλες. Ήμουν ένας από τους υπότροφους του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος για το Πανεπιστήμιο Κολούμπια στη Νέα Υόρκη και πιο συγκεκριμένα για το πρόγραμμα δεδομένων, το LEAD Program. Ήταν ένα πάρα πολύ έντονο και εντατικό πρόγραμμα, το οποίο απαιτούσε αμέτρητες ώρες δουλειάς, συχνά καθημερινά πάνω από 12 ώρες. Το εντυπωσιακό όμως είναι ότι με τον τρόπο διδασκαλίας των καθηγητών στην Αμερική, όπως και από την δημιουργικότητα που διέκρινε το ίδιο το πρόγραμμα, καταφέραμε να καλύψουμε με ένα τεράστιο βαθμό ύλης και ένα τεράστιο βαθμό προγραμμάτων, τα οποία υπό κανονικές συνθήκες διδάσκονται άλλοι μαθητές σε πολύ περισσότερο χρόνο. Θα πρότεινα το πρόγραμμα LEAD σε οποιονδήποτε δημοσιογράφο θα ήθελε να κάνει κάτι νέο και αρκετά εντατικό, έτσι ώστε από τη μία να διαφοροποιηθεί από τους υπόλοιπους δημοσιογράφους και να έχει νέους τρόπους και νέα εργαλεία στα χέρια του για να πει μια είδηση ή να μεταφέρει μια πληροφορία. Παράλληλα, θα το πρότεινα καθώς αποτελεί ένα συναρπαστικό νέο τρόπο για να κάνουμε έρευνες, αναλύσεις αλλά και οπτικοποιήσεις. Να φτιάχνουμε δηλαδή γραφικά και γραφήματα με τα οποία μπορούμε να μεταφέρουμε μια είδηση και να την κάνουμε πιο απλή και κατανοητή για τον αναγνώστη. Για μένα αποτέλεσε σίγουρα ένα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα το ότι είμαι ένας από τους λίγους οι οποίοι μπορούν να δουλέψουν με ένα μεγάλο όγκο δεδομένων και να χρησιμοποιήσουν γλώσσες του προγραμματισμού έτσι ώστε να ερευνήσουν μια ιστορία και να φτιάξουν μια οπτικοποίηση. Αυτό φάνηκε και στις συνεργασίες που έχω ξεκινήσει με τον ξένο τύπο. Βρίσκομαι στις Βρυξέλλες, όπου υπάρχει μεγάλη ανάγκη για περισσότερους δημοσιογράφους δεδομένων και συνεπώς αυτό μου έδωσε μια πάρα πολύ μεγάλη όθηση στην καριέρα μου. Πλέον δημοσιογραφία για μένα έχει αλλάξει σε μεγάλο βαθμό, καθώς βλέπω προοπτικές που δεν έβλεπα πριν. Όταν ακούω μια είδηση, καταλαβαίνω πως εδώ πέρα υπάρχει πιθανώς ένας όγκος δεδομένων, τον οποίο θα μπορούμε να αναλύσουμε και να αναδείξουμε μια διαφορετική πτυχή του θέματος, την οποία υπό κανονικές συνθήκες δεν θα ήταν δυνατό να δείξουμε. The Columbia Journalism School is proud to be the home of the Stavros Niarchos Foundation Professional Education in Journalism Scholarship Program. This is an opportunity for journalists who are residents of Greece to come to Columbia University for summer study. While they're here, they'll acquire new skills and help advance their careers. They'll meet colleagues from around the world who are doing the same thing, and they'll return home to share what they've learned. We see this cohort of journalists as well positioned to be the future leaders of journalism in Greece.
Καλησπέρα σας και από εμένα. Καλώς ορίσατε. Είναι πάρα πολύ ενθαρρυντικό καταρχάς το ότι έχουμε μαζευτεί πολύ και όσο παρακολουθούσαμε και το βίντεο συνεχίζει και έρχεται κόσμος. Θέλω με τη σειρά μου να καλωσορίσω καταρχάς την Σοφία Παπαϊωάννου που είναι σήμερα μαζί μας και εγώ με τη σειρά μου να καλωσορίσω τους ομιλητές. Είναι ο καθηγητής Νίκος Παναγιώτου, επίκουρος καθηγητής στο Τμήμα Δημοσιογραφίας και Μέσων Μαζικής Ενημέρωσης στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Είναι ο Κώστας Ζαφυρόπουλος, δημοσιογράφος στην ερευνητική δημοσιογραφία και έχει σημασία που το λέω, αν και στη συνέχεια της συζήτησής μας νομίζω θα θίξουμε και αυτό το κομμάτι, εάν είναι πλεονασμός ή όχι. Ήταν κάτι που μας είχε απασχολήσει στη δημοσιογραφία, είναι αυτονόητο ότι εμπεριέχεται η έρευνα ή μήπως όχι στις μέρες μας, θα προσέθετα εγώ. Έχουμε ήδη συνδεθεί όμως και με τον δημοσιογράφο Άρη Χατζηστεφάνου και με τον Βαλεντίνο Τζέκα. Ο Βαλεντίνος είναι φοιτητής, αρκετοί ίσως τον γνωρίζετε καθώς έχει φιλοξενηθεί σε αρκετά μέσα για τα κατορθώματά του στην προσπάθεια να θεραπευτούμε από αυτό που ονομάζεται ψευδείς ειδήσεις, ένα φαινόμενο το οποίο θα δούμε στη συνέχεια της συζήτησής μας, εάν είναι σημείο των καιρών ή αν όχι και τόσο, μήπως τελικά έχουν εξυγχρονιστεί τα εργαλεία τα οποία έχουμε στα χέρια μας και μιλάμε για fake news μέσω του διαδικτύου. Παρ' όλα αυτά θα δούμε πώς και αν αντιμετωπίζεται η μετάδοσή τους, Βαλεντίνε. Θα δούμε βεβαίως, κύριε καθηγητά, Νίκο, μιας και όλοι μεταξύ μας μιλάμε στον ελληνικό, οπότε νομίζω αυτή τη φυσικότητα μπορούμε να την κρατήσουμε και στη σημερινή μας συζήτηση. Θα δούμε τι γίνεται και με τη βασική ασθένεια, την κρίση δηλαδή, που περνά ο χώρος της δημοσιογραφίας, κάτι το οποίο το γνωρίζουμε όλοι μας, κάτι το οποίο το συζητάμε όλοι μας, κάτι το οποίο έχει κάνει, αν όχι όλους μας, τους περισσότερους από εμάς, να είμαστε καχύποπτοι όταν ακούμε κάτι, όταν διαβάζουμε κάτι, ακόμα και όταν κάτι βάλει κάποιον, γιατί βάλει κάποιον και πώς τον στοχοποιεί και με ποιο τρόπο. Άρα, τι γίνεται με την υπογραφή, τι γίνεται με την έρευνα, τι γίνεται με την πηγή, τι γίνεται με την τεκμηρίωση. Είναι οι διάλογοι του Ιανουαρίου και σας καλωσορίζουμε σε αυτή μας τη μηνιαία συνάντηση. Είναι το φόρουμ, αν θέλετε, το οποίο έχει ξεκινήσει από τον Νοέμβριο, το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, και σήμερα φιλοξενούμαστε στο Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος εδώ, προκειμένου να ανοίξουμε αυτόν τον διάλογο, ένα διάλογο όχι μόνο μεταξύ των ομιλητών, αλλά μεταξύ όλων μας. Θέλουμε όλοι να έχετε συμμετοχή, να απευθύνετε ερωτήσεις, να ακούσουμε τις τοποθετήσεις σας. Επίσης και διαδικτυακά, να καλησπερίσω και να καλησπερίσουμε όλοι μαζί και όσους μας παρακολουθείτε από το διαδίκτυο, από το snf.org/live, ενώ μπορείτε διαδικτυακά, είτε όσοι μας παρακολουθείτε από το διαδίκτυο, είτε όσοι μας παρακολουθείτε από εδώ και ενδεχομένως ντρέπεστε ή όχι, να στείλετε τις ερωτήσεις σας στο snf.org/questions. Είμαστε εδώ συνδεδεμένοι και τα παρακολουθούμε όλα, προκειμένου και εγώ με τη σειρά μου να απευθύνω τα ερωτήματα τα οποία θα λάβουμε από εσάς. Δεν θα μιλήσω άλλο. Σκοπός μου είναι να μιλήσω όσο το δυνατόν λιγότερο σήμερα και να αφήσω όλους εσάς να τοποθετηθείτε. Είναι ένα θέμα το οποίο μας αφορά όλους μας, γιατί μιλάμε για την ποιότητα που διεξάγουμε το δημόσιο λόγο και την ευθύνη πια που έχουν όλοι όσοι έχουν βήμα στο δημόσιο λόγο. Θα μου επιτρέψετε να ξεκινήσουμε με ένα γράφημα, να το δούμε όλοι μαζί. Αυτό το γράφημα, Νίκο, κύριε καθηγητά, είναι αυτό εδώ το γράφημα, το οποίο θέλω να μας εξηγήσεις εσύ τι ακριβώς αποτυπώνει και ταυτόχρονα ας αναλογιστούμε και μέσα μας, αν και οι ίδιοι, έτσι, στην εμπιστοσύνη που δείχνουμε, απέχουμε λιγότερο ή περισσότερο από τον κάθε θεσμό. Ωραία. Καταρχήν να σας ευχαριστήσω πολύ, να ευχαριστήσω πολύ το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος για την πρόσκληση, αλλά και για την πρωτοβουλία διοργάνωση αυτής της πολύ σημαντικής εκδήλωσης. Ευχαριστούμε και εσάς που μας τιμάτε με την παρουσία σήμερα, αλλά και όλους έτσι τους υπόλοιπους ομιλητές, με τους οποίους είχαμε και προθύστερα μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση, την οποία θέλουμε να μοιραστούμε και μαζί σας. Επιλέξαμε να ξεκινήσουμε με το γράφημα αυτό, γιατί θέλουμε να αναδείξουμε ένα κεφαλαιώδες ζήτημα που σχετίζεται με αυτόν καθ' αυτό ουσιαστικά και τον τίτλο της σημερινής εκδήλωσης. Ότι η κρίση της δημοσιογραφίας δεν αφορά μόνο τα ΜΜΕ. Αντιθέτως,
αγγίζει θεμελιώδες και βασικούς πυρήνες της κοινωνίας μας, του πολιτεύματός μας, αλλά ταυτόχρονα αγγίζει και τους υπόλοιπους θεσμούς. Το γράφημα αυτό είναι από έρευνα την οποία έχει κάνει η Kappa Research, η οποία δείχνει ουσιαστικά μία επιδείνωση των περισσότερων δικτών εμπιστοσύνης προς τους θεσμούς που στηρίζουν και χαρακτηρίζουν την κοινωνία. Η σημερινή συζήτηση, λοιπόν, έτσι θα θέλαμε να τη δείτε. Μία συζήτηση η οποία δεν είναι εντός των τυχών της δημοσιογραφίας των ΜΜΕ. Αντιθέτως, είναι μια συζήτηση η οποία αγγίζει και αφορά το σύνολο της κοινωνίας μας, των θεσμών, αλλά και αυτής καθ' αυτής της οργάνωσης. Τι προκύπτει από το συγκεκριμένο γράφημα? Ότι ουσιαστικά έχουμε μια πολύ μεγάλη μείωση της εμπιστοσύνης προς τους θεσμούς και ιδιότερα σε αυτούς που χαρακτηρίζονται ως πολιτιακοί θεσμοί. Τοπική αυτοδιοίκηση, η κυβέρνηση, το κοινοβούλιο, πολιτικά κόμματα ΜΜΕ, η μειούμενη εμπιστοσύνη προς τους θεσμούς αυτούς καταδεικνύει ουσιαστικά την κρίση την οποία εξακολουθεί ακόμη και σήμερα να βιώνουμε ως κοινωνία. Κρίση εκπροσώπησης, κρίση εμπιστοσύνης, η οποία υπονομεύει σε πολύ μεγάλο βαθμό οποιαδήποτε απόπειρα ανάκαμψης που μπορεί ή επιχειρούμε για την ακρίβεια εδώ και τόσα χρόνια να κάνουμε με την έξοδο από τα μνημόνια. Να πάμε λίγο και στα υπόλοιπα. Θα τα δούμε στη συνέχεια, γιατί θέλω να ακούσουμε ένα πρώτο σχόλιο, να βάλουμε τη βάση με αυτά τα ποσοστά και τους αριθμούς που είδαμε, ζητώντας από όλους σας ένα πρώτο σχόλιο, μια πρώτη τοποθέτηση για αυτή την κρίση εμπιστοσύνης, η οποία πια είναι κάτι κοινό, είναι κάτι το οποίο έχουμε αποδεχτεί. Το θέμα είναι να δούμε και να αποφασίσουμε και με ευθύνη πια πώς θέλει ο καθένας, αλλά και συνολικά ως κοινωνία να πορευτούμε. Ναι, θεωρώ ότι αυτή η κρίση όντως υπάρχει, μιλάμε πολλά χρόνια για αυτήν. Δεν νομίζω όμως ότι είναι μόνο ελληνικό φαινόμενο. Νομίζω ότι η κρίση στους θεσμούς υπάρχει και στο εξωτερικό πάρα πολύ μεγάλη. Βλέπουμε τι γίνεται το τελευταίο χρόνο με την άνοδο και με την εκλογή του Τραμπ στην Αμερική και πόσο έχει επιτεθεί στα μίντια και πόσο έπαιξε ο Τραμπ με αυτό, γιατί ήξερε ακριβώς ότι ο κόσμος δεν εμπιστεύεται τα μίντια στην Αμερική. Έπαιξε πάνω σε αυτό, συνεχίζει να παίζει. Εχθές το βράδυ έδωσε βραβεία στις χειρότερους δημοσιογράφους, βάζοντας στους New York Times πρώτους. Νομίζω ότι πολλοί πολιτικοί εκμεταλλεύτηκαν αυτό και ο Τραμπ είναι ένα δείγμα, ένα αποτέλεσμα του τι μπορεί να συμβεί με τις κρίσεις στους θεσμούς. Λυπάμαι που είναι τόσο χαμηλά η δημοσιογραφία. Νομίζω είναι κάτι που θα συζητήσουμε. Φταίνε και οι δημοσιογράφοι, αλλά νομίζω θα πρέπει και το κοινό λίγο να σκεφτεί τι είδους δημοσιογραφία θέλει και από πού, αλλά νομίζω ότι αυτό είναι που θα συζητήσουμε σε λίγο. Ναι, καλησπέρα και από μένα. Πράγματι, είναι στον αδέρι η αξιοπιστία των ελληνικών ΜΜΕ και υπήρχε μια πρόσφατη έρευνα του Pew Institute ανάμεσα σε 38 χώρες που καταδεικνύει το ίδιο, ότι το 75% του κοινού σε αυτές τις 38 χώρες δηλώνει ότι δεν είναι ποτέ αποδεκτό τα μέσα ενημέρωση να στηρίζουν ένα συγκεκριμένο πολιτικό κόμμα. Κατά μία έννοια, αυτό συνδέεται και με την κρίση που αντιμετωπίζουν τα μίντια στην Ελλάδα. Συμφωνώ με τη Σοφία ότι δεν είναι μόνο θέμα των ίδιων των δημοσιογράφων και των δημοσιογραφικών οργανισμών, αλλά είναι και ζήτημα της εκπαίδευσης του κοινού. Αλλά νομίζω ότι στη διάρκεια της κουβέντας θα πάμε σε πιο ουσιαστικά ζητήματα, που είναι για τον τρόπο με τον οποίο χρηματοδοτούνται τα ΜΜΕ και εκεί είναι τα πιο ζώρικα θέματα. Και βεβαίως θα τεθεί και το θέμα του διαδικτύου, για να δούμε αν μεταφέρονται εκεί, αν είναι το νέο πεδίο δράσης, αν θέλετε, και ας μου επιτραπεί αυτή η έκφραση, καθώς επίσης και το ερώτημα το οποίο διχάζει. Αναπτύσσονται δύο θεωρίες, αν θα πρέπει να υπάρχει το πολιτικό παύλα κομματικό και αν μπορούμε να το διακρίνουμε πρίσμα του δημοσιογράφου ή όχι, και τι γίνεται και ως προς τη χρήση των εργαλείων. Άρη. Θα αλλάξω λίγο το κλίμα λέγοντας ότι μάλλον με ευχαριστεί ένας δείκτης απαξίωσης, θα αναφερθώ μόνο στα ελληνικά μέσα ενημέρωσης. Θα ανησυχούσα αν το κοινό στο οποίο απευθύνομαι προσωπικά, είτε ραδιοφωνικά είτε μέσα από κείμενα, ήταν ευχαριστημένο με το επίπεδο της δημοσιογραφίας. Το ίδιο προφανώς μπορούμε να πούμε και για το εξωτερικό, αλλά στην Ελλάδα έχουμε
σε πολύ μεγαλύτερη κλίμακα το πρόβλημα και δεν είναι μόνο πρόβλημα της περίοδου της κρίσης. Έχουμε μέσα ενημέρωσης από τη μεταπολίτευση ουσιαστικά, τα οποία δεν ήταν ποτέ κερδοφόρα, εκπροσωπούσαν πολύ συχνά, αν και εδώ γενικεύω και το ξέρω, αλλά για να δώσω την ευρύτερη εικόνα, εκπροσωπούσαν πολύ λίγες οικογένειες που αργότερα μάθαμε να τους αποκαλούμε και ολιγάρχες, οι οποίοι είχαν μη κερδοφόρα μέσα, τα οποία χρησιμοποιούσαν για να ασκούν πιέσεις στις εκάστοτε κυβερνήσεις. Με την κρίση έχουμε υποχώρηση ίσως της δύναμής τους, γιατί έρχονται νέοι παίκτες στην αγορά. Έχουμε τις τράπεζες που λόγω και της κατάρρευσης της διαφημιστικής αγοράς ελέγχουν σε πολύ μεγάλο βαθμό, κατά την άποψή μου, τα μέσα ενημέρωσης, και σε αυτό το σκηνικό πραγματικά θεωρώ μια υγιή αντίδραση της κοινωνίας την απαξίωση. Ξέρω ότι με ένα τέτοιο σχόλιο, μαζί με τα ξερά καίγονται και τα χλωράκια, υπάρχουν εξαιρετικές προσπάθειες και στην Ελλάδα, αλλά νομίζω ότι πρέπει να εστιάσουμε λίγο στο ευρύτερο πολιτικό και οικονομικό υπόβαθρο αυτής της κρίσης. Άρα, Βαλεντίνε, για να έρθουμε και σε σένα, παρακολουθώντας τώρα από τη δική σου πλευρά και το τι ακριβώς συμβαίνει μέσα στο διαδίκτυο, θα μπορούσε να πει κανείς, και ξαναλέω και επαναλαμβάνω, υπό το δικό σου πρίσμα, υπό το πρίσμα ενός ανθρώπου ο οποίος ξέρει και διαβάζει την πληροφορική και μπορεί και βλέπει τι θα γίνει share, τι θα γίνει viral. Επίσης, θα ήθελα να το θίξουμε αυτό. Ποιος αποφασίζει δηλαδή τι θα γίνει, όχι share, γιατί εγώ μπορώ να κάνω share, αλλά ποιος αποφασίζει τι θα γίνει viral και ποιος αποφασίζει τι θα μου εμφανίζεται συνεχώς, ξανά και ξανά, ανεξαρτήτως αν είναι φίλος μου ή όχι. Είδαμε και την πρόσφατη κίνηση της Facebook να ανακοινώσει ότι το επόμενο διάστημα θα μειωθεί αυτή η τάση. Αυτό πώς ερμηνεύεται? Θα επαυξάνω και θα συμφωνήσω με τους προλαλήσαντες, και από το δικό μου πρίσμα, μέσα σε όλο αυτό το χάος, πιστεύω οι νέοι άνθρωποι δεν ξέρουν τι να διαβάσουν και τι να εμπιστευτούν. Δεν υπάρχει επίσης και η μόρφωση γύρω από την ποιοτική δημοσιογραφία. Οι περισσότεροι νέοι απλά καταναλώνουν ότι αυτόματοι αλγόριθμοι του Facebook, του Twitter, του Instagram τους δείχνουν μπροστά στα μάτια τους. Οπότε, θα το σχολιάσουμε και αργότερα, μας λείπει και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό το media literacy, δηλαδή η μόρφωση που έχουμε όταν διαβάζουμε, καταναλώνουμε ένα κομμάτι είδησης. Και αυτό παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Δεν ξέρω αν υπάρχει απάντηση, για να μπούμε λίγο και βαθύτερα στις αιτίες. Αναφέρατε νωρίτερα ότι δεν είναι σημείο των καιρών, είναι κάτι το οποίο ήδη παρατηρείται σε πολύ μεγάλο βάθος χρόνου και γυρνάμε πάρα πολύ πίσω. Από την άλλη όμως, και με δεδομένο επίσης το ότι πρόκειται για ένα παγκόσμιο φαινόμενο, με διαφορετικές διακυμάνσεις ή εκφάνσεις ενδεχομένως, αλλά παρατηρείται και είναι διαπιστωμένο, να μπούμε λίγο στις αιτίες. Είναι οι αιτίες, για παράδειγμα, η άμεση και άρρηκτη πολλές φορές σχέση με τον πολιτικό χώρο? Είναι το οικονομικό μοντέλο και ο τρόπος χρηματοδότησης? Είναι ποιες οι κατηγορίες, η κατηγοριοποίηση των αιτιών, αν σας ζητούσα κάτι τέτοιο? Στη συνέχεια έχουμε να δούμε και πολύ εξαιρετικά γραφήματα από τον Νίκο. Αλλά σε μια συζήτηση, ποιος φταίει και τι ευθύνεται για όλο αυτό το μπερδεμένο τοπίο? Λοιπόν, κάνοντας, πιστεύω ότι όντως ξεκινάμε από το αν φταίνουν οι δημοσιογράφοι. Και δεν θα μιλήσω μόνο για την Ελλάδα, γιατί επιμένω ότι δεν είναι μόνο ελληνικό φαινόμενο. Δηλαδή, έχουμε μια τάση να κατηγορούμε όλο την Ελλάδα και τα ελληνικά ΜΜΕ, αλλά είδαμε και με παραδείγματα ότι δεν είναι μόνο ελληνικό φαινόμενο. Οι Βρετανοί με το Brexit δεν το προβλέψανε σε αυτό το βαθμό που πιστεύαμε θα το προβλέψουμε. Στην Αμερική δεν προβλέψανε όσο περιμέναμε ότι θα προβλέψουν την άνοδο του Τραμπ. Εδώ δεν προβλέψαμε πολλά άλλα, μην τα συζητήσουμε, τα ξέρουμε πολύ καλά. Λοιπόν, πιστεύω ότι όντως υπάρχει ένα θέμα ότι τα μίντια όντως ελέγχονται από κάποια πολιτικά και επιχειρηματικά συμφέροντα. Αυτό δεν το γνωρίζουμε πολύ καιρό. Εγώ προσωπικά πάρα πολλές φορές αισθάνομαι πάρα πολύ άσχημος δημοσιογράφος όταν ακούω και πολύ πρόσφατα τους πολιτικούς στη Βουλή να αναφέρονται και να λένε πάνω σε συζήτηση πολιτική, αυτό το άκουσα σε αυτό το κανάλι, ο άλλος πολιτικός να λέει αυτό το άκουσα σε αυτό το κανάλι. Εγώ προσωπικά στεναχωριέμαι πάρα πολύ. Δεν είναι ένα φαινόμενο που συμβαίνει μόνο τώρα, συνέβαινε και παλιά στην Ελλάδα. Το είδαμε, διαβάσαμε, όποιος διάβασε και τα απομνημονεύματα τώρα που πέθανε του Μητσοτάκη, που λέει ο παλιός Μητσοτάκης πώς ελέγχαν τα μίντια, είναι λίγο τρομακτικό. Πιστεύω όμως ότι
κάποιοι πρέπει να χρηματοδοτούν τα μέσα. Και από την άλλη, αυτή τη στιγμή, παρόλο που κριτικάρουμε την ελληνική τηλεόραση, παρόλο που ο κόσμος έχει φύγει από την ελληνική τηλεόραση, είναι και μία περίοδος πάρα πολύ ελπιδοφόρα, με την έννοια ότι αυτή τη στιγμή όποιος θέλει από εδώ, και είσαστε πάρα πολλοί δημοσιογράφοι εδώ και νέοι και χαίρομαι πάρα πολύ, μπορεί να κάνει ένα δικό του μέσο. Μπορεί να αρχίσει να τραβάει φωτογραφίες, να τραβάει βίντεο και να κάνει κάτι στο ίντερνετ. Και μην ξεχνάμε, το 2020 περιμένουμε ότι τα 2/3 της δημοσιογραφίας παγκοσμίως θα είναι mobile, θα είναι στο κινητό. Οπότε θεωρητικά όλοι μας, επειδή όλοι μας εδώ πέρα μέσα έχουν κινητό, μπορούμε να το κάνουμε αυτό ακολουθώντας κάποιες τεχνικές δημοσιογραφίας. Άρα είναι μια πολύ καλή περίοδος που εγώ δεν θα έλεγα ότι είναι απαραίτητα κακή. Αυτό που πρέπει όμως να ρωτήσουμε είναι, και αυτό δεν έχει απαντηθεί παγκοσμίως, γι' αυτό θέλω να πω ότι δεν είναι μόνο ελληνικό, ποιος θα το χρηματοδοτήσει αυτό. Γιατί ναι, μπορεί να ξεκινήσεις. Πρόσφατα, πριν λίγες μέρες, βραβεύτηκε ένα site στο Καναδά, μιας Αμερικανίδας που έφυγε από την Αμερική και πήγε στο Καναδά, η οποία ξεκίνησε με interns, με εκπαιδευόμενα παιδιά και αυτή τη στιγμή παίρνει βραβεία ερευνητικής δημοσιογραφίας. Και αυτή σιγά-σιγά, πολεμώντας στο Facebook, πολεμώντας στην Google, παίρνει όλη τη διαφήμιση, κατάφερε να πάρει κάποια βραβεία. Αυτό λοιπόν που πρέπει να αναρωτηθούμε και εμείς σαν κοινό και εσείς σαν κοινό που καταναλώνει ενημέρωση, είναι ποιος θέλετε να πληρώνει για αυτή την είδηση. Γιατί κάποιος πρέπει να πληρώνει για να έχεις κάτι, για να διαβάζεις. Οπότε αυτό είναι κάτι που δεν έχει απαντηθεί, δεν είναι μια εύκολη ερώτηση. Βλέπουμε ότι στο εξωτερικό κάποιοι φιλανθρωπικά κέντρα αρχίζουν να χρηματοδοτούν πετυχημένα site για να κάνουν δημοσιογραφία. Νομίζω ότι εκεί είναι μια πολύ ωραία διέξοδος για όλους μας. Εγώ είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που υπάρχει αυτή η διέξοδος, γιατί και οι ίδιοι δημοσιογράφοι αισθανόμαστε πολλές φορές εγκλωβισμένοι σε αυτή την κατάσταση της κρίσης, που ξέρουμε ότι κάποια ερευνητικά θέματα, που ξέρω ότι θα το συζητήσουμε σε λίγο, δεν μπορούν να βγουν προς τα έξω, και για λόγους οικονομικούς που θα το συζητήσουμε, αλλά και για λόγους ότι δυστυχώς δεν πουλάνε. Και το ότι δεν πουλάνε, θα σας το πω και από την προσωπική πείρα, ξέροντας ποια θέματα πουλάνε ή όχι στη τηλεόραση, και μπορώ να σας το αποδείξω ακόμα και από το γεγονός ότι οι εκπομπές στη τηλεόραση ερευνητικής δημοσιογραφίας παίζουν στις 12 και κάποιες στη 1 η ώρα τη νύχτα. Αυτό. Νομίζω τα λέει όλα, ειδικά το τελευταίο. Αν θέλει δηλαδή πια κανείς να δει μία εκπομπή από ό,τι έχει μείνει στο τηλεοπτικό τοπίο ερευνητικής δημοσιογραφίας, έρευνας θα το έλεγα και εγώ, πρέπει να ξενυχτήσει μέχρι πολύ αργά. Όχι, απλώς με την Άννα κουνάμε το κεφάλι όποτε βρισκόμαστε, και με την Άννα και με άλλους δημοσιογράφους που ξέρουν τι εστί τηλεόραση, γιατί ξέρουμε τα προβλήματα που υπάρχουν. Πολλές φορές δεν έχουμε κάμερα να βγούμε έξω να κάνουμε το θέμα. Αλλά κλείνω, είπαμε να μην γκρινιάξουμε. Κώστα. Για να κάνω λίγο το δικηγόρο του διαβόλου που μου αρέσει να το κάνω, διαφωνώ εν μέρη και με τον Άρη και με τη Σοφία. Με τον Άρη διαφωνώ, όχι ακριβώς στη διαπίστωση. Εγώ έχω μεγάλη ανησυχία για την αξιοπιστία, που είναι πολύ χαμηλά η αξιοπιστία των ΜΜΕ, γιατί βλέπουμε το τέλος της λίστας. Αν μας ξαναφέρετε τη λίστα αυτή την έρευνα, θα δούμε πού έχουμε ψηλά την αξιοπιστία. Και για μένα ψηλά η αξιοπιστία είναι στο στρατό και στην εκκλησία. No offense, έτσι, ούτε για το στρατό και λιγότερο για την εκκλησία. Οπότε να δούμε τι έχουμε ψηλά και τι έχουμε χαμηλά. Ως προς το παράδειγμα της δημοσιογραφίας των πολιτών, δεν διαφωνώ ακριβώς τώρα, πιο πολύ να κάνουμε μια κουβέντα λίγο πιο ενεργή και να μην είναι flat. Είναι πολύ προβληματικό να πούμε ότι ο καθένας από εσάς θα πάρει αύριο μία κάμερα, θα βγει έξω και θα κάνει δημοσιογραφία. Μπορεί αυτό το citizen journalism να έπαιξε πάρα πολύ σαν ιδέα στο εξωτερικό και τα τελευταία χρόνια, αλλά δεν νομίζω ότι είναι η απάντηση. Ακόμα και να πάρω εγώ το κινητό μου και μια κάμερα και ένα λάπτοπ και να παράξω περιεχόμενο, και πάλι δεν σημαίνει ότι από αυτό θα μπορώ να έχω έσοδα. Οπότε πάμε τώρα στα μοντέλα χρηματοδότησης, όπου μπορώ να σας πω πολύ γρήγορα ότι κατά τη γνώμη μου υπάρχουν 3 βασικά μοντέλα. Το ένα είναι το παραδοσιακό, αυτό που ζούμε, επιχειρηματίες που σήμερα έχουν πάρει και τη μορφή. Τέλος πάντων, είναι επιχειρηματίες που έχουν εμπλακεί σε πολλούς διαφορετικούς χώρους. Ο καθένας από αυτούς έχει και μια ποδοσφαιρική ομάδα, εμπλέκονται στα θέματα του τζόγου συνήθως και ταυτόχρονα έχουν και σχέσεις με πολιτικά κόμματα. Αυτό είναι το ένα μοντέλο. Δηλαδή, έχουμε και χειρότερους επιχειρηματίες, ολιγάρχες που είπε ο Άρης, από ότι είχαμε εκδότες πριν από 20-30 χρόνια, τους παραδοσιακούς εκδότες, με όλα τους τα προβλήματα. Το άλλο μοντέλο είναι αυτό της εφημερίδας που δουλεύω εγώ, με στην εφημερίδα των συντακτών. Είναι ένα συνεργατικό, συνεταιριστικό μοντέλο.
αυτό έχει πολλά πλεονεκτήματα και ορισμένα μειονεκτήματα που δεν τις παρούσε να το συζητήσουμε. Και έχει και ένα ταβάνι σε σχέση με τα πράγματα που μπορεί να παράξει. Αλλά εκεί πέρα δεν υπάρχει ο ίδιος βαθμός εξάρτησης και έχει αξία να τονιστεί. Το τρίτο μοντέλο είναι αυτό που ακολουθείτε και το είδαμε και στη Νέα Υόρκη, όσοι από εμάς ήμασταν υπότροφοι, της ερευνητικής δημοσιογραφίας που έχει τα donations στους χορηγούς, με τον αστερίσκο βέβαια ότι κάθε φορά πρέπει να ξέρεις και αυτός που σε χορηγεί τι συμφέρον έχει να σε χορηγήσει. Και πρέπει να το ψάξεις. Και εκεί γυρνάμε σε κάτι ακόμα και κλείνω για να μην σας κουράσω σε αυτόν τον τομέα, ότι σε ένα πρόσφατο ταξίδι που είχα κάνει στη Γερμανία, είχα πάει να δω μια εφημερίδα, την Taz, μια ιστορική εφημερίδα στο Βερολίνο. Αν δείτε τον αριθμό των συνδρομητών που έχουν σε αιτήσια βάση και με ποιο τρόπο συνεισφέρουν οι ίδιοι οι πολίτες στην χρηματοδότηση του δημοσιογραφικού περιεχομένου, θα καταλάβουμε τη διαφορά με την Ελλάδα. Γιατί δεν ξέρω πόσοι από εσάς εδώ πέρα αγοράζετε εφημερίδα. Ας πούμε, θα είχε πλάκα να κάνουμε αυτό το ερώτημα. Πόσοι από εσάς αγοράζετε κάθε μέρα εφημερίδα? Κάθε μέρα. Σαββατοκύριακο για να είμαστε πιο εύκολοι. Πόσοι φοιτητές αγοράζουν μια φορά τη βδομάδα εφημερίδα? Είναι φοιτητές δημοσιογραφίας, υποθέτω. Ωραία. Θέλω να πω, αν δεν υπάρχει, η συνδρομητική κουλτούρα δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Και υπάρχει, όπως κάνουμε downloading τις ταινίες και τις σειρές που καταναλώνουμε, έτσι καταναλώνουμε και ένα δημοσιογραφικό περιεχόμενο. Μετά βρίζουμε τους δημοσιογράφους δικαίως και αδίκως, τους βάζουμε όλους μαζί στην ίδια κατηγορία, αλλά πολύ δύσκολα μπαίνουμε στη διαδικασία να εισφέρουμε εμείς σε αυτό. Και αυτό παίζει ρόλο. Αν δεν εισφέρετε εσείς, θα έρθει ο επιχειρηματίας. Και ο επιχειρηματίας έχει το δικό του συμφέρον κάθε φορά. Θέλω να βάλω στη συζήτησή μας, υπενθυμίζοντας και τη συμμετοχή όλων όσοι μας παρακολουθείτε, είτε από εδώ, είτε διαδικτυακά, μέσω του snf.org/live. Στο snf.org/questions, τα ερωτήματά σας δεχόμαστε. Έχει έρθει λοιπόν ένα σχόλιο, δεν το θέτω ως ερώτημα, διότι ήδη το έθιξε η Σοφία πρώτη από όλους. Αν δηλαδή θα πρέπει να γίνει μια εσωτερική αναζήτηση σχετικά με το ήθος του δημοσιογράφου, δηλαδή να γίνει μία καταρχάς αυτοκριτική και στη συνέχεια όλο αυτό το οποίο συζητάμε, όλες οι υπόλοιπες ευθύνες και όλος ο υπόλοιπος τρόπος, έτσι όπως επηρεάζει, Άρη, και έρχομαι σε εσένα, τόσο το μοντέλο χρηματοδότησης το οποίο έθιξε ο Κώστας και η ευθύνη του κοινού, αλλά θέλω σιγά σιγά να βάλουμε στη συζήτησή μας, επειδή και εσύ το γνωρίζεις καλά, και το κατά πόσο εύκολο είναι ένας δημοσιογράφος για τον χύψη λόγο να επιχειρήσει να κάνει το δικό του βήμα και να έχει μία ολοκληρωμένη παρουσία και άποψη, συνεπώς, στο διαδίκτυο. Άρα και ανεξάρτητη, έτσι. Ναι, είναι πράγματα που συνδέονται και με όσα είπε και η Σοφία και ο Κώστας για το πόσο εύκολα μπορείς να βγεις, όχι μόνο για τη δημοσιογραφία των πολιτών. Και μπορώ εδώ να σας φέρω ένα προσωπικό παράδειγμα από τη δική μου ιστοσελίδα, την οποία άρχισα πιο επαγγελματικά να χειρίζομαι περίπου λίγο πριν από την εποχή του δημοψηφίσματος στην Ελλάδα. Αυτό που διαπίστωσα τις μέρες του δημοψηφίσματος είναι, επειδή όλος ο κόσμος κρεμόταν σε μια οθόνη υπολογιστή και έψαχνε, ότι το δικό μου site έπεφτε κάθε λίγες ώρες. Γιατί είχα ένα σερβερ των 100 ευρώ κάπου στις Ηνωμένες Πολιτείες, όπου όταν έμπαιναν ταυτόχρονα 4.000 ή 5.000 άτομα, απλώς έπεφτε και εγώ έπαβα να έχω οποιαδήποτε παρουσία στο διαδίκτυο. Αυτό σήμαινε ότι έπρεπε άμεσα να δώσω 500-600, σύντομα θα αυξηθούν και θα πρέπει να είναι 1.000 ευρώ μόνο για σερβερ, χωρίς να αρχίσουμε να υπολογίζουμε τα διάφορα widget και plugin τα οποία κάνουν το site πιο γρήγορο, και πιο γρήγορο site σημαίνει υψηλότερα να σε εμφανίζει η Google στις σελίδες αναζήτησης, και όλοι ξέρουμε ότι αν δεν είσαι στις 2-3 θέσεις πρώτες, ουσιαστικά δεν υπάρχεις, ή αν δεν είσαι τουλάχιστον στην πρώτη σελίδα. Και εδώ δεν έχουμε μπει ακόμα στα προβλήματα που θα βρει η δημοσιογραφία μπροστά της από τις μεγάλες πλατφόρμες, την Google ή την Facebook, με την επίθεση που δέχεται τώρα το περίφημο net neutrality. Δηλαδή ότι, να το πω πολύ απλουστευτικά, θα μπορούν οι πάροχοι να δίνουν προτεραιότητα πρόσβασης σε όσους πληρώνουν ουσιαστικά, δηλαδή το δικό μου site απλώς δεν θα υπάρχει, γιατί το CNN θα μπορεί να δώσει ένα πολύ μεγαλύτερο ποσό, να έχει μεγαλύτερο bandwidth και ως εκ τούτου ο αλγόριθμος της Google να το βγάζει μπροστά. Λοιπόν, χωρίς να θέλω να υποτιμήσω το ότι
η τεχνολογία προσφέρει τρομακτικές δυνατότητες, είδαμε και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης μια επανάληψη των ισορροπιών που είχαμε στα μεγάλα μέσα ενημέρωσης. Δηλαδή, τα κυρίαρχα μέσα παρέμειναν σε σημαντικό βαθμό κυρίαρχα και στο ίντερνετ, με σημαντικές εξαιρέσεις, και δεν άλλαξε αναγκαστικά τόσο πολύ η εικόνα όσο θέλουμε να το παρουσιάζουμε και να λέμε ότι έχουμε μπροστά μας ένα θαύμα. Σε σχέση με τη χρηματοδότηση, και να κλείσω με αυτό, πολύ σωστά τα τρία σημεία που ανέφερε ο Κώστας για τους τρεις τύπους χρηματοδότησης. Θα έλεγα ότι πρέπει να το δούμε λίγο πιο και φιλοσοφικά, αν θέλετε, στο τι θεωρούμε ότι είναι η πληροφορία και η είδηση. Αν θεωρούμε ότι είναι ένα προϊόν και το δούμε με όρους ελεύθερης αγοράς, πάντα θα καταλήγουμε σε καταστάσεις όπως αυτή που έχουμε σήμερα. Πάντα ήταν ένα προβληματικό μοντέλο αυτό. Σε περιόδους κρίσης, όπου δεν θα υπάρχουν χρήματα και θα κυριαρχούν λίγοι μεγάλοι παίκτες, αναφέρθηκα στις τράπεζες πριν, δεν είναι μόνο αυτές, η είδηση προϊόν θα ελέγχεται αναγκαστικά από αυτό. Θα έβαζα λοιπόν ένα τέταρτο σημείο. Αν δεν είναι προϊόν η είδηση, μήπως είναι δημόσιο αγαθό? Και αν είναι δημόσιο αγαθό, μήπως είναι υποχρέωση της πολιτείας, κρατών, διεθνών οργανισμών να το προσφέρουν δωρεάν στους πολίτες? Αυτό πώς μπορεί να βγει? Υπήρχαν, παραδείγματος χάρη, πριν από μερικά χρόνια στη Γαλλία κάποιες προτάσεις το κράτος να χρηματοδοτεί την ενημέρωση. Η πρώτη αντίδραση που έχουμε εδώ εύλογα από όλους είναι αν το κράτος ή η εκάστοτε κυβέρνηση δίνει τα χρήματα, θα προσπαθεί να ελέγχει και το περιεχόμενο. Αυτό που είπαν ήταν να δίνουμε τα χρήματα στους Γάλλους πολίτες για να αγοράζουν όποια εφημερίδα θέλουν ή να παίρνουν μια συνδρομή σε όποιο μέσο ενημέρωσης θέλουν. Είναι, νομίζω, ένα κομβικό σημείο που από το πώς ορίζουμε την είδηση και την πληροφορία βλέπουμε ποιο μοντέλο χρηματοδότησης πρέπει να ακολουθήσουμε, και πιστεύω ότι μπορούν να υπάρξουν σημαντικές αλλαγές. Και εδώ μπαίνει και ένα άλλο μεγάλο θέμα, δεν θέλω να το ανοίξω όμως ακόμα, για αυτές τις πλατφόρμες τις οποίες αναφέρθηκα, όπως είναι η Google, το Facebook, το Twitter, που αποκτούν από τη φύση τους, και δεν μπορεί να είναι διαφορετικά, ένα μονοπωλιακό χαρακτήρα. Λέω δεν μπορεί να είναι διαφορετικά. Το Facebook είναι λίγο σαν το δίκτυο ίδρευσης. Δεν θες να περάσεις 4 σωλήνες διαφορετικούς για να έχεις ανταγωνισμό. Θα είναι πάντα ένα για να μπορούμε να μπαίνουμε όλοι στο ίδιο δίκτυο και να μιλάμε. Και το θέμα είναι ποιος ελέγχει πλέον αυτό το δίκτυο, που είναι η άλλη όψη του ποιος χρηματοδοτεί την είδηση. Και στη συνέχεια θα δούμε, δεν ξέρω, Βαλεντίνε, θέλεις να παρέμβεις? Ναι, σε ακούμε. Προσωπικά πιστεύω ότι η δημοσιογραφία ακμάζει εσωτερικά, αλλά οι τριτογενείς παράγοντες από έξω δεν αφήνουν αυτό το μπαμ, το δημιουργικό μπαμ να γίνει. Το μεγάλο πρόβλημα σε αυτό σίγουρα είναι τα τρία μοντέλα που είπαμε και πριν, τα revenue models. Εγώ πιστεύω ότι μπορούμε να δημιουργήσουμε από το 0 ένα τέταρτο που θα είναι πολύ καλύτερο. Γιατί σαν νέος, σαν ένας άνθρωπος 20 χρονών, έχω πέσει μπροστά σε paywalls, μπροστά σε subscription models, και ποτέ δεν έχω πιάσει τον εαυτό μου να μπει στη λογική να πάει, να βάλει την πιστωτική του, να πατήσει 10 κουμπιά και να βάλει τις πληροφορίες. Οπότε πιστεύω ότι πρέπει να δημιουργηθεί ένα τέταρτο μοντέλο που θα δίνει την ικανότητα στους publishers, στους δημοσιογράφους, στους εκδότες να παίρνουν πιο εύκολα και άμεσα τα χρήματα από τους αναγνώστες. Με την ίδια λογική επιβραβεύουμε την ποιότητα και όχι το virality, αυτό που κάνουν οι πλατφόρμες. Και αυτό είναι ένα πρόβλημα που δουλεύουμε αυτή τη στιγμή πάνω στο Fightrock στον επόμενο χρόνο, γιατί είναι ένα άμεσο πρόβλημα της δημοσιογραφίας. Οπότε, άμα ξεκινήσουμε από το revenue model, μετά μπορούμε να πάμε περισσότερο στην ηθική και πώς το quality θα έρχεται πάνω από το virality. Θέλω σε αυτό το σημείο, και πριν προχωρήσουμε και σε αυτά τα οποία έθιξες, θα μας αναλύσεις και εσύ καταρχάς γιατί επέλεξες να ασχοληθείς με αυτό το δρόμο. Θέλω να πω ότι βλέπουμε αρκετούς νέους πια, φοιτητές εννοώ, να επιλέγουν αυτό το δρόμο δηλαδή της καταπολέμησης των ψευδών ειδήσεων, έτσι όπως τα έχουμε μάθει πια όλοι, γιατί τα ακούμε, τα βλέπουμε, τα διαβάζουμε, των fake news. Πρωτίστως όμως, θέλω, Νίκο, να δούμε εξαιρετικά ενδιαφέροντα στοιχεία, κυρίως για τον τρόπο με τον οποίο ενημερωνόμαστε, όχι εμείς, αλλά θα δούμε και σε σύγκριση με άλλες χώρες. Έχει ήδη υποθεί αρκετές φορές ότι πρόκειται για ένα παγκόσμιο μικρό σχόλιο φαινόμενο. λίγο σε όσα έτσι ακούστηκαν. Η πρόταση από τη Γαλλία σχετικά με και η ιδέα της ενημέρωσης περί αγαθού είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Νομίζω όμως ότι η υιοθέτηση ενός τέτοιου μοντέλου
αφήνει απ' έξω και την ίδια την ευθύνη των πολιτών στο τι θα επιλέξουν. Νομίζω ότι η επιλογή σε κρατικοκεντρικά σχήματα, όπου το κράτος θα παρέχει τους πόρους, μέσω από τους οποίους οι πολίτες θα επιλέγουν, αφήνει απ' έξω και την ίδια την ευθύνη και των πολιτών, ότι εγώ μπορεί να θέλω να αγοράσω ή να δω κάτι άλλο. Η έννοια όμως του αγαθού με βρίσκει σύμφωνο. Σε σχέση με τα προβλήματα τα οποία έχουν ενσκύψει ή που εμφανίζονται αυτή τη στιγμή, να τα σχηματοποιήσω λίγο. Ένα ζήτημα είναι οι τεχνολογικές εξελίξεις. Ότι έχουν διευρυνθεί οι πλατφόρμες μέσα από τις οποίες ενημερωνόμαστε. Ένα δεύτερο ζητούμενο είναι ότι ο τρόπος με τον οποίο λειτουργούσαν και λειτουργούν τα ΜΜΕ παράγοντας ιδιοκτησία, ο τρόπος με τον οποίο υπήρχε διαχείριση, ο τρόπος της οργάνωσης, η εμπορευματοποίησή τους, συνιστά τον πυρήνα της κρίσης. Ένα τρίτο έχει να κάνει με καθ' αυτή την έννοια της δημοσιογραφίας και το πώς ασκείται η δημοσιογραφία. Δηλαδή ένα μοντέλο copy-paste, δηλαδή η έννοια της εμπορευματοποίησης, το να γίνω εγώ αρεστός προκειμένου να με επιλέξουν οι πολίτες με λεφτά που θα πάρουν από το κράτος, πάλι αναδεικνύει ζητήματα που συζητήσαμε πριν. Έτσι νομίζω ότι εάν θέλουμε να είναι πολλαπλές οι απαντήσεις που πρέπει να δώσουμε, βάζοντας μέσα και ζητήματα όπως πολύ σωστά ανέφερε και ο Άρης, ζητήματα ιδιοκτησίας που ξεφεύγουν από τον παραδοσιακό έλεγχο ενός εθνικού κράτους και θέτουν ζητήματα έτσι παγκόσμιας φύσεως. Και σε αυτό το κομμάτι είναι πολύ ενδιαφέρουσα και η πρωτοβουλία της Google που είχε γίνει από κοινού με την γαλλική κυβέρνηση, όπου αποδίδει ένα ποσοστό στους εκδότες σε σχέση με τα άρθρα τα οποία έχει τη δυνατότητα να ανεβάζει και να προμοτάρει και να διαθέτει στο κοινό. Μπορούμε να δούμε και τα γραφήματα, γιατί πραγματικά νομίζω πάλι λίγο πολύ εμάς τους ίδιους θα συναντήσουμε με αυτές τις τάσεις έτσι όπως καταγράφονται. Να πούμε λίγο ότι τα γραφήματα είναι προϊόν της έρευνας που είχε γίνει από το Reuters Institute for the Study of Journalism στην Οξφόρδη το 2017 αλλά και το 2016, την οποία τρέξαμε μαζί με το Τμήμα Δημοσιογραφίας, εμείς δηλαδή μαζί με το Reuters. Βλέπουμε καταρχήν ποιες είναι οι πηγές των ειδήσεων. Το μεγαλύτερο ποσοστό επιλέγει το διαδίκτυο ως την κύρια πηγή ενημέρωσης. 66% εξακολουθεί να επιμένει στην τηλεόραση, 69% είναι στα social media και 30% στο ραδιόφωνο. Ο τύπος υποχωρεί. Ένα δεύτερο σημαντικό γράφημα είναι ποιες είναι οι συσκευές οι οποίες χρησιμοποιούμε. Οι υπολογιστές εξακολουθούν να έχουν ένα κυρίαρχο μερίδιο ως συσκευή πρόσβασης των ειδήσεων. Εδώ όμως θα πρέπει να τονίσω την έννοια του smartphone, του mobile journalism, όπως ανέφερε και η Σοφία, που ουσιαστικά, αν δεν είναι ήδη, που υποστηρίζω ότι είναι, το κινητό μας τηλέφωνο είναι η κύρια πλατφόρμα διαμέσου της οποίας ενημερωνόμαστε. Και αναμένεται ότι αυτό επιπλέον θα αυξηθεί και θα κυριαρχήσει. Πάμε να δούμε ένα γράφημα το οποίο σχετίζεται από την έρευνα του 2016. Η αναζήτηση ειδήσεων στο διαδίκτυο γίνεται διαμέσου των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Αυτό το έβριμα είναι αποτέλεσμα και της εμπιστοσύνης με την οποία περιβάλλουμε τα social media. Περιβάλλουμε με εμπιστοσύνη τα social media γιατί ουσιαστικά έχουμε εμπιστοσύνη στο δίκτυό μας, στους φίλους μας, στους συγγενείς μας, οι οποίοι λειτουργούν ως φίλτρα επιλογής για εμάς. Άρα, κατά συνέπεια, η εμπιστοσύνη αυτή προεκτείνεται διαμέσου των κοινωνικών δικτύων ενημέρωσης, όπου αποτελούν για τους περισσότερους χρήστες το πρώτο σημείο μέσα από το οποίο ενημερώνονται από το διαδίκτυο. Η ειδοποίηση στο κινητό τηλέφωνο είναι 8% και τα newsletter βλέπουμε ότι όλο και συνεχώς μειώνονται. Νομίζω, Νίκο, αν δεν κάνω λάθος, ότι η Ελλάδα ήταν η πρώτη χώρα που οι Έλληνες εμπιστεύονται τα social media περισσότερα από όλες τις άλλες χώρες Ευρώπης. Αυτό ήταν το εντυπωσιακό γι' αυτό. Ακριβώς, θα το δούμε λίγο παραπάνω, αλλά είναι πολύ σημαντικό αυτό. Το έχει επισημάνει θυμάμαι και το Reuters. Είπε ότι η Ελλάδα είναι πρώτη, οπότε θα έχει εξήγηση. Να έχουμε και μια πρωτιά κάπου. Άρα, λοιπόν, συνεχίζοντας, η κύρια πηγή ειδήσεων είναι οι ενημερωτικές ιστοσελίδες και εφαρμογές και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και ακολούθως είναι η τηλεόραση κλπ.
βλέπουμε μια ραγδαία απομείωση του τύπου ως κύρια πηγή ειδήσεων. Η εμπιστοσύνη στις ειδήσεις και σε σχέση δηλαδή με αυτό το οποίο ανοίξαμε ως κουβέντα πριν, δεν έχει να κάνει ότι δεν εμπιστεύουμε τα ΜΜΕ. Δεν εμπιστεύουμε το υπάρχον, τον τρόπο με τον οποίο ασκεί τη δημοσιογραφία. Γι' αυτό βλέπουμε ότι στην Ελλάδα μαζί με τη ΣΥΠΑ σημειώνονται τα χαμηλότερα ποσοστά προς την αξιοπιστία των ειδήσεων, όπως προκύπτει από την έρευνα το 2016, ενώ τα υψηλότερα ποσοστά σημειώνονται στις σκανδιναβικές χώρες, έβριμα το οποίο συνδέεται με την εμπιστοσύνη την οποία έχω προς την πολιτεία, προς την κοινωνία, προς την κοινότητα. Το έβριμα του 20% στην Ελλάδα δείχνει ότι έχει διαραγεί ο κοινωνικός ιστός, έχει διαραγούν οι σχέσεις εμπιστοσύνης, με αποτέλεσμα να οδηγούμαστε σε αυτό που φάνηκε πριν, στην Εκκλησία, στο στρατό, μηχανισμούς οι οποίοι θα αποκαταστήσουν αυτή τη σχέση, η οποία νιώθουμε ότι έχει διαραγεί. Η εμπιστοσύνη στους δημοσιογράφους. Ναι, εδώ πέρα βλέπουμε ότι το 11% των Ελλήνων εμπιστεύονται τους δημοσιογράφους. Και είναι λογικό έβριμα. Όταν από τη δεκαετία του 90 μέχρι του 2017 κυρίαρχο σύνθημα είναι αλήτες Ρουφιάνοι δημοσιογράφοι, όταν υπάρχει μια συστηματική προσπάθεια απαξίωσης των ΜΜΕ, αυτό μας οδηγεί αυτόματα σε τέτοιου είδους ποσοστά. Έχουν ευθύνη τα ΜΜΕ και οι δημοσιογράφοι, σαφέστατα και πολλές. Ταυτόχρονα όμως έχουμε ευθύνη και εμείς που επιτρέψαμε να διαδοθεί ή να κυριαρχήσει το αρνητικό μοντέλο και όχι το θετικό μοντέλο ειδήσεων και πρωτοβουλίων. Είναι ευχάριστο όμως το γεγονός ότι οι πολίτες ακόμα και το γεγονός ότι πολλές ενημερωτικές εκπομπές παίζουν αργά το βράδυ στην τηλεόραση ή νέα επιχειρήματα όπως είναι η εφημερίδα των συντακτών, το Insider κλπ. Βλέπουμε ότι κερδίζουν την εμπιστοσύνη του κοινού σιγά και σταδιακά. Η εμπιστοσύνη στα μέσα μαζικής ενημέρωσης σε επιλεγμένες χώρες. Βλέπουμε επίσης ότι η Ελλάδα μαζί με τη ΣΥΠΑ καταλαμβάνουν τη χαμηλότερη θέση στην εμπιστοσύνη που έχουμε προς τα ΜΜΕ. Τι σημαίνει αυτό? Ότι εμπιστοσύνη προς κάποιον ο οποίος ελέγχει χάνεται. Θεωρούμε δηλαδή ότι τα ΜΜΕ δεν ελέγχουν πλέον την εξουσία ως όφυλαν. Αντιθέτως, θεωρούμε και τοποθετούμε τα ΜΜΕ ως μέρος του προβλήματος. Δεν είναι τυχαίο ότι ο πρόεδρος Τραμπ συστηματικά επένδυσε στην προεκλογική του εκστρατεία με το να απομειώσει τα ΜΜΕ. Ήξερε ότι αυτό ξεκλείδωνε ένα μέρος της εκλογικής του επιτυχίας και φυσικά το πέτυχε. Αναδεικνύεται δηλαδή ένα κυρίαρχο ζήτημα που έχει να κάνει με το εξής: η απαξίωση των ΜΜΕ, η απαξίωση του ελεγκτικού ρόλου των ΜΜΕ μας οδηγεί σε καταστάσεις σωτήρων εκτός πολιτικής. Μπερλουσκόνη, είτε Τραμπ, είτε Φάρατζ κλπ. Η αντίληψη ανεξαρτησίας μέσω μαζικής ενημέρωσης από αθέμητη πολιτική επιρροή εξακολουθεί στη χώρα μας να σημειώνει τα χαμηλότερα ποσοστά. 7% σημαίνει ότι τα ΜΜΕ είναι μέρος του συστήματος. Άρα εγώ θα στραφώ σε άλλες πηγές ενημέρωσης. Δεν τέθηκε όμως ποτέ οι άλλες πηγές ενημέρωσης, όλα αυτά τα blog, πόσο ανεξάρτητα είναι. Ναι, να δεχθώ τη δημόσια συζήτηση που λέει ότι τα ΜΜΕ χειραγωγούνται ή οτιδήποτε. Γιατί όμως δεν κυριαρχεί αντίστοιχη συζήτηση και τόσο εμφαντικά για τις εντός εισαγωγικών εναλλακτικές πηγές ενημέρωσης? Είναι τυχαίο το γεγονός ότι με το που απαξιώθηκαν τα παραδοσιακά μέσα στην Αμερική, βλέπαμε να ανεβαίνει η επιρροή του Breitbart, ό,τι δηλαδή χειρότερο έχει να επιδείξει η αμερικανική παράδοση? Είναι τυχαίο το ότι οι πολίτες στην Ελλάδα ενημερωνόμαστε από το ΧΙΨ, οποιοδήποτε blogspot και οτιδήποτε, χωρίς να ελέγχουμε την αξιοπιστία του? Έτσι λοιπόν βλέπουμε ότι, και καταλήγουμε αυτό εδώ το πολύ συγκεκριμένο, το οποίο το ανέφερε και πριν ο Κώστας, είναι από το Pew Research Center, που είναι ένα αμερικανικό ερευνητικό ίδρυμα και δείχνει ότι η χαμηλή
εμπιστοσύνη προς τα ΜΜΕ συνδυάζεται με την αντίστοιχα χαμηλή εμπιστοσύνη προς την ίδια την κυβέρνηση, προς τους ίδιους τους θεσμούς της πολιτείας. Εάν κάποιος πιστεύει ότι απομειώνοντας τα μέσα ενημέρωσης κατορθώνει να βγει αλόβητος, κάνει λάθος. Αντιθέτως, η απομείωση της εμπιστοσύνης στα ΜΜΕ συμπαρασύρει όλο το επικοδόμημα, το πολιτιακό. Και ελπίζω ότι δεν θα δούμε αντίστοιχα αποτελέσματα όπως αυτά που είδαμε στην Αμερική. Πριν προχωρήσουμε στη συζήτησή μας και τοποθετηθεί όποιος από τους υπόλοιπους ομιλητές θέλει, σκέφτομαι τόση ώρα το εξής. Από τη μία, όλη αυτή η εντονότατη στροφή προς το διαδίκτυο με αιχμή τα social media, δηλαδή αποτελούν την κυριότερη δεξαμενή πάρα πολλών πραγμάτων. Αυτόν που εμείς καταλαβαίνουμε, αυτό που εμείς αντιλαμβανόμαστε και νομίζουμε ότι έχουμε επιλέξει να ενημερωθούμε ανεξάρτητα, αλλά βλέπω μία μικρότερη φούσκα σε μία λίγο μεγαλύτερη φούσκα. Δεν βλέπω καμία απελευθέρωση και καμία ανεξάρτητη ενημέρωση. Είπαμε πριν, αν και λίγο το προσπεράσαμε, το πώς θα μπορούσαν να έχουν παρουσία, το έχουμε συζητήσει και μέσα στο παρελθόν, τα παραδοσιακά μέσα τα οποία απαξιώνει το κοινό στο διαδίκτυο, να υπάρχει δηλαδή μια πιο σοβαρή παρουσία από αυτή που υπάρχει σήμερα, μια πιο ολοκληρωμένη, αν θέλετε, ενδεχομένως να στοίχιζε και λιγότερο αυτό που θα συζητήσουμε μετά, που επενδύουν και που λιγότερο όχι ως προς το προϊόν τους, τα παραδοσιακά, ξαναλέω, μέσα. Αλλά πόσες φορές πέφτουν στην παγίδα? Για άλλους δεν είναι παγίδα, είναι η νούμερο ένα έννοια, κυρίως για το χώρο της τηλεόρασης, και απευθύνομαι σε σένα, Σοφία, θα ήθελα τοποθέτηση όλων, γιατί, για παράδειγμα, μια εφημερίδα δεν θα το κάνει τόσο πολύ, να προμοτάρουν και να επικοινωνήσουν τη δουλειά τους μέσω των social media. Για να δούμε και εκεί τι προφίλ γίνεται προσπάθεια να χτιστεί από την κάθε εκπομπή, τον κάθε δημοσιογράφο, τον καθένα ο οποίος, εν πάση περιπτώσει, έχει να παρουσιάσει ένα δημοσιογραφικό αποτέλεσμα, μια δημοσιογραφική δουλειά. Δεν είμαι σίγουρη ότι κατάλαβα ακριβώς την ερώτηση. Πάντως, πιστεύω πρώτα απ' όλα ότι για κάποιο λόγο που δεν έχω καταλάβει ακόμα, οι παραδοσιακοί μιντιάρχες, να το πούμε έτσι, δεν έχουν μπει όσο θα έπρεπε στα social media. Το θεωρώ αυτό πάρα πολύ εντυπωσιακό. Εγώ προσωπικά με όσους έχω έρθει σε επαφή, τους παρακαλάω, τους λέω πηγαίνετε, είναι εκεί το μέλλον. Ένας φίλος μου που βγάζουν μια εφημερίδα, τους ρώτησαμε γιατί σε αυτή την εποχή βγάζετε εφημερίδα. Και η απάντηση ήταν ότι ακόμα οι εφημερίδες διαμορφώνουν τους opinion leaders στην Ελλάδα. Το δέχομαι από τις... Ναι, πες μου, αλλά... Ναι. Κατά το ήμιση αυτό ακριβώς ήταν η ερώτησή μου. Το άλλο είναι το εξής, ότι βλέπουμε μία προσπάθεια, μπορεί ένας δημοσιογράφος, πάρα πολύ δύσκολα, αλλά ας πάρουμε ένα παράδειγμα, εν πάση περιπτώσει, μάλλον φανταστικό. Έχει όλα τα εργαλεία τα οποία χρειάζεται για να δουλέψει, κυρίως στην τηλεόραση, που είναι μεγαλύτερο το κόστος, έχει το χρόνο, τους ανθρώπους, την ελευθερία, όλα, και κάνει μία δουλειά η οποία δεν προβάλλεται τα μεσάνυχτα. Παρόλα αυτά, έχει την ανάγκη να το επικοινωνήσει μέσω των social media. Αυτό είναι δίκοπο μαχαίρι. Γιατί το ρωτώ αυτό? Γιατί βλέπουμε πολλές φορές ακόμα και δημοσιογράφους και όχι παρουσιαστές, εκπροσώπους του ψυχαγωγικού χώρου, για παράδειγμα, λίγο να τα μπερδεύουν προκειμένου να γίνουν viral. Αυτό είναι το ερώτημά μου, επειδή βλέπουμε αυτή τη δυναμική. Αυτή είναι πολλά ερωτήσεις σε ένα. Ναι, το τι θα γίνει viral είναι ένα δίκοπο μαχαίρι. Μήπως έχουμε κι εμείς μια σύγχυση μέσα μας. Όχι όλοι, αλλά μήπως... Κοίτα, εγώ δεν έχω ψευδεστείς. Πρώτα απ' όλα δεν έχω ψευδεστείς για τη τηλεόραση και το λέω συνεχώς. Η τηλεόραση είναι καταρχήν ένα ψυχολογικό μέσο. Και το ότι κάποιες ενημερωτικές εκπομπές, παγκοσμίως πάλι θα το πω, έχουν πάει προς το infotainment, είναι αναγκαίο κακό από τη στιγμή που εξαρτιούνται όλοι από τα ratings. Που τα ratings σημαίνει διαφήμιση. Και ξέρουμε πάρα πολύ καλά, όσοι κάνουμε κάποιο είδους ενημερωτική εκπομπή, ότι μπορείς να έχεις κάνει μια καταπληκτική έρευνα που να σου έχει πάρει χρόνο να το κάνεις και για κάθε λεπτό του 50 λεπτού να έχεις ξοδέψει 3 ώρες κάθε μέρα και να έχει πάρα πολύ χαμηλά ratings και να κάνεις κάτι απλό, σε εισαγωγικά πιο ελαφρύ, χαζό,
και να κάνει κάτι απίστευτα νούμερα. Εμένα προσωπικά μου έχει συμβεί πάρα πολλές φορές και ενώ χαίρομαι με τα νούμερα, δεν χαίρομαι γιατί ξέρω τι μπορεί να συμβεί. Από την άλλη, θέλω να πω βέβαια ότι τα social media έχουν μια πάρα πολύ μεγάλη δύναμη που εγώ ακόμα πιστεύω ότι είναι πολύ σημαντική και επειδή εγώ θα σας φέρω μόνο ένα παράδειγμα το τελευταίο που με έκανε και εμένα να σκεφτώ βλέποντας αυτή την καταπληκτική ταινία, το The Post, που δείχνει το πώς τα Pentagon Papers στην Αμερική είχαν βγάλει κάποια ευρήματα για το πόλεμο του Βιετνάμ και δείχνει η ταινία όλη αυτή την καθυστέρηση του αν θα βγουν ή όχι από το New York Times και μετά που βγήκαν από τη Washington Post. Θέλω να πω ότι όταν βγήκανε, αυτό που τελειώνει η ταινία και τελειώνει όλη αυτή η ιστορία με τη Washington Post και μετά με το Watergate, αλλά πρέπει να σκεφτούμε ότι σε εκείνη την εποχή βγήκανε τα Pentagon Papers, μετά από 4 χρόνια τελείωσε ο πόλεμος στο Βιετνάμ, έγινε το Watergate, μετά από 2 χρόνια έπεσε ο Νίξον. Στην εποχή τη δικιά μας, με το tweet, πρώτον τα Pentagon Papers δεν θα είχαν βγει αμέσως με ένα tweet και δεύτερον, δεν θα έχει καθυστερήσει τόσο ούτε ο πόλεμος να τελειώσει, ούτε ο Νίξον να πέσει. Θα είχε στείλει κατευθείαν κάποιος ή θα είχε στείλει ένας αντίστοιχος Νίξον και θα έλεγε fake news. Και επίσης θέλω να πω και κάτι για τα fake news, Άννα, ότι για μένα είναι πολύ καλό ότι έχει αρχίσει αυτή η συζήτηση για τα fake news. Γιατί πρέπει να μπει μια τάξη. Νομίζω ότι είναι ένα φαινόμενο που πρέπει να αντιμετωπιστεί και παγκοσμίως προσπαθούν όλοι να το αντιμετωπίσουν. Το κρατώ αυτό. Βάζω έναν αστερίσκο γιατί θέλω να το ανοίξουμε αμέσως μετά το φάκελο fake news. Κώστα, κάτι ήθελες να προσθέσεις? Λοιπόν, εγώ είδα χθες το βράδυ το post και δεν μου άρεσε. Όχι, μου άρεσε όλος ο χαρακτήρας της ταινίας και μου άρεσε ένα πολύ ωραίο τσιτάτο που έχει στο τέλος, που λέει ότι η δημοσιογραφία, λέει η Μέριλ Στριπ, οφείλει να υπηρετεί τους κυβερνόμενους και όχι τους κυβερνώντες. Κατάλαβε μάλιστα την οθεσία του Σπίλμπεργκ που δεν έχει καμία σχέση με το όλοι οι άνθρωποι του Προέδρου κτλ. Το βιβλίο της Κάθριν Κράχαν, το βιβλίο ήταν πολύ καλύτερο, οπότε διάβασα το βιβλίο. Επίσης, νομίζω ότι δεν φτάνει ένα tweet όταν είναι να βγάλεις τα Pentagon Papers ή τα Panama Papers ή τα Paradise Papers και εκεί θα έρθω στο ICIJ και σε αντίστοιχες δουλειές. Το ICIJ είναι η Διεθνή Σύμπραξη Ερευνητών Δημοσιογράφων. Είναι μία από τις συμπράξεις που γίνονται στην ερευνητική δημοσιογραφία. Σας πληροφορώ ότι θέλει πάρα πολύ καιρό, συνεργασία πολλών διαφορετικών ανθρώπων που είναι και ερευνητές δημοσιογράφοι, developers, data analysts και πράγματα που κάναμε όσοι ήμασταν στο υπότροφη και στο Κολούμπια για να βγουν αυτές οι δουλειές. Χρειάζονται πολύ χρόνο, αρκετά χρήματα και θα γυρίσουμε πάλι στο παράδειγμα της βιωσιμότητας. Κώστα, να διακόψω μόνο ένα λεπτό. Επειδή εσύ λες τα Panama Papers όμως, ακριβώς επειδή δεν ήταν η εποχή του Pentagon, παραιτήθηκε αμέσως ο Πρωθυπουργός στην Ισλανδία, επειδή βγήκε το όνομά του. Το αποτέλεσμα βγαίνει αμέσως. Ναι, αλλά η δουλειά πριν θέλει μήνες για να γίνει. Καλά, αυτό ευχαριστώ. Αυτή είναι η βασική συζήτηση που δεν έχουμε κάνει ακόμα. Πάντως, εκτός από τα blog που λέμε, γιατί ενημερωνόμαστε από τα blog και όλα αυτά, για μένα fake news υπάρχουν κάθε μέρα. Δηλαδή, κάθε μέρα μπορούμε να εντοπίσουμε στον ελληνικό τύπο και στα ελληνικά media χιλιάδες fake news. Να σας πω ένα απλό με το παράδειγμα που ξύπνησα σήμερα. Ξυπνάω το πρωί και ανοίγω το κινητό, ενημερώνω από το κινητό. Και βλέπω ότι ότι ο στρατηγός άνεμος έριξε το άγαλμα, το γλυπτό φύλαξ στο Παλαιό Φάληρο. Συγκεκριμένη εφημερίδα, συγκεκριμένο site, μεγάλης κυκλοφορίας κτλ. Μετά από λίγη ώρα, παίρνεις τηλέφωνο το δήμαρχο Παλαιοφαλήρου, ρωτάς τι έγινε, παίρνεις την αστυνομία και διαπιστώνεις φυσικά ότι δεν το έριξε κανένας άνεμος, αλλά κάποιοι συγκεκριμένοι τύποι στις 3:30 το βράδυ με κουκούλες, με 2 τζιπ, πιθανότατα χρυσαυγίτες κτλ. Αυτό ήταν η είδηση που έπαιξε κανονικά. Και η είδηση έλεγε σήμερα το γλυπτό το ρίξαν αυτοί. Δεν είναι η πρώτη φορά και θα γίνω λίγο τώρα έτσι δεικτικός. Στη δολοφονία του Παύλου Φίσα, εκείνη την ημέρα το πρωί, έστω ήταν ένα χοντρό ατόπιμα, τον σκοτώσανε για το ποδόσφαιρο. Αυτά τα κάνουμε κι εμείς, φταίμε κι εμείς γι' αυτά. Τις εικόνες ATM που έπαιζε το Mega στο οποίο δούλευα, όταν επιβλήθηκαν τα Capital Control και ήταν από την Νότιο Αφρική, κάποιοι τα κάνανε. Φυσικά εκεί δεν έχει την ίδια ευθύνη ο δημοσιογράφος με τον διευθυντή ειδήσεων, έτσι, όπως δεν έχει... Ναι, αυτό είναι πολύ βασικό. Δεν έχουμε όλη την ίδια ευθύνη, αλλά αυτά έχουν γίνει. Συζητάμε για τα βλήματα του Πάνου Καμένου, αλλά δεν συζητάμε για ένα πόλεμο δίπλα μας, στην Ιεμένη. Δηλαδή, θέλω να πω, δεν είναι μόνο τα fake news και τα hoaxes που λέμε, που κυκλοφορούν, είναι σε αυτά που παράγουμε και εμείς ως περιεχόμενο. Ή τον ηθικό πανικό που μπορεί να δημιουργούν οι δημοσιογράφοι από τα θέματα των οροθετικών, ή να μην ανοίξω το ζήτημα αυτό. Ή και το πώς καλύπτουν ή δεν καλύπτουμε κάποια
ζητήματα. Σας θυμίζω την υπόθεση του ναρκόπλοιου Noor One με τους 2,1 τόνους ηρωίνης. Εγώ πήγαινα στη δίκη κάθε μέρα. Κανείς δεν ασχολήθηκε με αυτή τη δίκη παρά μόνο όταν ήρθε στην επικαιρότητα για μικροκομματικούς λόγους. Κανείς δεν έχει ασχοληθεί με το αποτέλεσμα της δικαστικής απόφασης, αλλά με το τι είπε ο Καμένος, αν πήρε τηλέφωνο, αν έκανε παρέμβαση στη δικαιοσύνη, όχι δεν έκανε παρέμβαση στη δικαιοσύνη κτλ. Ότι υπήρχε μια εγκληματική οργάνωση και από κάποιους χρηματοδοτήθηκε και κάποιοι δεν έχουν βρεθεί ακόμα υπεύθυνοι, δεν μας απασχολεί. Και δεν απασχολεί και το κοινό. Πιστεύω αυτό που λέει ο Κώστας είναι νομίζω πάρα πολύ σημαντικό και δεν νομίζω ότι σε αυτό φταίνε οι ιδιοκτήτες και τα επιχειρηματίες. Φταίει καθαρά η μόρφωση του δημοσιογράφου και ότι πριν βγάλεις οτιδήποτε πρέπει να πάρεις κάποια τηλέφωνα. Εγώ προσωπικά και είμαι σίγουρη και ο Κωστής και πολλοί άλλοι δημοσιογράφοι, επειδή ακούω πάρα πολλές πληροφορίες κάθε μέρα, αν δεν πάρω εγώ ίδια να μάθω τι ακριβώς έχει γίνει, ποτέ δεν ακούω την είδηση με τίποτα. Παρόλο που μ' άρεσε πολύ η ιδέα του θα είχε πέσει με τον αέρα, όταν είδα τις γλάστρες στην αρχή λέω θα είχε πέσει με τον αέρα αυτό το άγαλμα, αλλά ευτυχώς με έμαθα γρήγορα δεν έπεσε από τον αέρα. Και του παλαιολόγου θα έλεγες το ίδιο, παραδίπλα του είναι τεράστιο. Το θέμα είναι θα ξανανεύει το άγαλμα, όχι το ότι έπεσε. Εκεί είναι το ερώτημα τώρα. Θα ξανανεύει, σύμφωνα με τον εικαστικό. Γιατί ανοίγει μια άλλη συζήτηση, σύμφωνα με τον Κωστή Γεωργίου, εκεί πέρα περί κουλτούρας και επικίνδυνων εποχών στις οποίες επιστρέφουμε. Επειδή είναι πάρα πολλά τα ερωτήματα που έχουμε λάβει, θέλω σιγά σιγά να μπαίνουμε όλοι στη συζήτηση και όταν λέω όλοι εννοώ και εσείς εδώ, να παρέμβει οποιοδήποτε θέλει στη συζήτησή μας. Αλλά ένα ερώτημα είναι, από τη στιγμή που παραδεχόμαστε όλο το βομβαρδισμό ενημέρωσης, πληροφοριών, δεδομένων, φωτογραφιών, βίντεο των ανθρώπων που μάλλον βρέθηκαν τη σωστή στιγμή στο κατάλληλο σημείο και είχαν ένα κινητό στα χέρια τους και αν είναι ή όχι αυτό που έδειξε και ο Κώστας νωρίτερα, δημοσιογράφοι ή όχι, είναι το θέμα της αξιοπιστίας που τίθεται στα sites και ευρύτερα μέσα στο διαδίκτυο και συνδυάζω το ερώτημα που μας έχει στείλει ένας ή μία από όσους μας παρακολουθείτε μαζί με ακόμα ένα ερώτημα, γιατί η κύρια είδηση της ημέρας είναι αυτή η οποία θα γίνει trend, είτε στα social media, και το ερώτημα απευθύνεται κυρίως σε ένα Βαλεντίνα και στη συνέχεια Άρη τη δική σου πια ποιοτική ματιά από την εμπειρία σου, είτε στα social media είτε όπως ήδη έχει ακουστεί και στη συζήτησή μας νωρίτερα στη Google για παράδειγμα ή στο Facebook. Είναι άκρως ενδιαφέρον ερώτηση. Πιστεύω πως είμαστε σε μια εποχή που πλέον οποιοσδήποτε στην κυριολεξία μπορεί να παράγει το υλικό που θέλει, είτε είναι κάποιος 15χρονος, 20χρονος, κάποιος έμπειρος δημοσιογράφος, οποιοσδήποτε στην κυριολεξία και με πολύ λίγα χρήματα αλλά και λίγο χρόνο να κάνει viral αυτό που έγραψε, και εκεί πέρα φταίνε και οι πλατφόρμες. Το βάρος το έχουν οι πλατφόρμες σε πολύ μεγάλο επίπεδο. Ο τρόπος με τον οποίο είναι δομημένο, παράδειγμα το Twitter, δεν αφήνει χρόνο στον αναγνώστη να σκεφτεί. Έρχεται update, πας να διαβάσεις τον τίτλο, ξαφνικά γίνεται νέο update, η ροή τρέχει, όλα τρέχουν, γρήγορα τρέχουν. Οπότε το μυαλό σου προσαρμόζεται σε αυτό το νέο trend εισαγωγικά, ότι όλα τρέχουν, γρήγορα τρέχουν, οπότε πρέπει να τα πιάσεις όλα. Δεν έχεις χρόνο να σκεφτείς ποιοτικά τι διάβασες. Οι πιο πολλοί, και υπάρχει και έρευνα αυτό από το πρακτορείο Reuters, υπάρχει το ποσοστό των 81% σε μια έρευνα που έγινε, που απάντησαν ότι απλά διαβάζουν τον τίτλο και όχι στην κυριολεξία το άρθρο, το πραγματικό άρθρο. Και έτσι διαμορφώνονται απόψεις εκατομμυρίων ανθρώπων. Οπότε οι πλατφόρμες σίγουρα έχουν ένα πολύ μεγάλο βάρος πάνω τους. Επιβραβεύουν το virality, το engagement, δηλαδή το πώς θα κάνουν like, το πώς θα κάνουν comment, share, που αυτά δεν είναι μετρήσιμα, ποιοτικά μετρήσιμα. Οπότε επιβραβεύεται το virality και δεν επιβραβεύεται η ποιότητα. Από εκεί και πέρα, να προλάβω κάποιες ερωτήσεις, θα μου πείτε ποιος κανονίζει τι είναι ποιοτικό. Ακριβώς, αυτό ήταν το ερώτημά μου, και αν πάλι καταλήγουμε στην αρχή της συζήτησής μας περί εξαρτήσεων πολιτικών ή επιχειρηματικών. Ακριβώς. Εκεί πέρα πιστεύω ότι οι πλατφόρμες πρέπει να δώσουν τον απόλυτο έλεγχο στους χρήστες. Δεν θέλω το Facebook να μου πει ότι θέλω να βλέπω περισσότερα post από τον φίλο μου ή από τον πατέρα μου ή από τον οποιοδήποτε. Θέλω εγώ σιγά σιγά
να το κρίνω και να έχω όμως απόλυτο έλεγχο, χωρίς να χρειάζεται να χάνω ώρες σε unfollow ή σε unlike. Οπότε το πρώτο μεγάλο βήμα ενάντια στην παραπληροφόρηση και γενικά στον βομβαρδισμό πληροφοριών που γίνεται θα ξεκινήσει και πρέπει να ξεκινήσει αναγκαστικά από τις μεγάλες πλατφόρμες. Είτε έρθει η Ευρωπαϊκή Ένωση είτε κάποιος άλλος θεσμός, πρέπει να ξεκινήσουν κάποια regulations που να δίνουν τον έλεγχο, τον απόλυτο έλεγχο και όχι την ψευδαίσθηση του ελέγχου όπως είναι τώρα, πίσω στον τελικό χρήστη. Πιστεύω αυτό είναι το πρώτο μεγάλο βήμα που πρέπει να γίνει άμεσα. Άρη. Συμφωνώ απόλυτα ότι οι πλατφόρμες είναι το επίκεντρο της συζήτησης και εκεί πρέπει να εστιάσουμε ακριβώς για αυτό που έλεγα και νωρίτερα, του μονοπωλιακού τους χαρακτήρα, τον οποίο δεν μπορούμε να τον αμφισβητήσουμε. Δηλαδή, από τη δομή της, μια τέτοια πλατφόρμα θα έχει μονοπωλιακό χαρακτήρα και θα φτάσουν 2-3 άνθρωποι, ιδιοκτήτες της Google ή της Facebook, να ελέγχουν ουσιαστικά τη ροή πληροφοριών. Το θέμα δεν είναι αν θα είναι λοιπόν μονοπόλιο, γιατί θα είναι μονοπόλιο, αλλά πώς θα ελέγχεται αυτό το μονοπόλιο. Και ξαναγυρίζουμε στο ότι όταν η πληροφορία που διαχέεται θεωρείται προϊόν, άρα το virality είναι ο πρώτος παράγοντας, δεν μπορεί μια ιδιωτική επιχείρηση να το λύσει. Δεν μπορεί μια επιχείρηση η οποία δεν ελέγχεται δημοκρατικά από τους πολίτες, δεν λέω κυβερνήσεις, δεν λέω κράτη. Έχω γράψει ένα κείμενο που έλεγα να εθνικοποιήσουμε το Facebook, εννοώντας να το κοινωνικοποιήσουμε βέβαια το Facebook, γιατί αν πούμε να εθνικοποιήσουμε το Facebook θα τεθεί το ερώτημα ποιο έθνος θα το πάρει υπό τον έλεγχο του. Δεν μπορούν πάντα, αυτά ξέρω ότι ίσως ακούγεται ως εξαιρετικά ριζοσπαστικό να μιλάς για εθνικοποίηση μιας τέτοιας πλατφόρμας, αλλά να μην ξεχνάμε ότι το ίδιο το οικονομικό σύστημα στο οποίο ζούμε, πάντα τις υποδομές του φρόντιζε να βρίσκονται υπό κάποιας μορφής δημόσιο ή κοινωνικό έλεγχο. Στις ΗΠΑ, στη Βρετανία, στη Γερμανία, οι δρόμοι, παραδείγματος χάρη, δεν ανήκουν σε ιδιώτες όπως κάνουμε εμείς εδώ, γιατί είναι ένα συστατικό δομικό στοιχείο για τη λειτουργία μιας ολόκληρης κοινωνίας. Τα κρατάνε υπό δημόσιο έλεγχο. Και έτσι θα πρέπει να δούμε σε ποιους έχουμε επιτρέψει αυτή τη στιγμή να έχουν τον έλεγχο στις πλατφόρμες. Και εδώ μπαίνουμε και στο θέμα των fake news, όπου βλέπουμε μία παρέμβαση που εμένα μου θυμίζει την εποχή του Μακάρθη και το κυνήγι μαγισσών στις Ηνωμένες Πολιτείες σε προηγούμενες δεκαετίες, να βγαίνουν οι ιδιοκτήτες του Facebook ή της Google και να λένε ότι θα παρέμβουμε στον αλγόριθμο με πολιτικά κριτήρια, να το αναγνωρίζουν πλέον δημοσίως, παραδείγματος χάρη για να μην έχουν τέτοια διάχυση ρωσικά μέσα ενημέρωσης. Το οποίο δεν είναι μια δική τους απόφαση, είναι μια πολιτική απόφαση που έχει ληφθεί σε πολλά άλλα επίπεδα. Παραδείγματος χάρη, πήραν πίσω τις διαπιστεύσεις από τους συναδέλφους του Russia Today στο Κογκρέσο στις Ηνωμένες Πολιτείες, τα οποία μας οδηγούν σε πολύ πιο δυστοπικές καταστάσεις, φοβάμαι, από ό,τι μπορούμε να φανταστούμε. Μόλις χτες ή προχτές ο Ασάντζ έβγαλε μια ανακοίνωση που λέει ότι αντιμετωπίζουν οι κοινωνίες μας υπαρξιακό πλέον πρόβλημα από τη δύναμη που έχουν αυτές οι πλατφόρμες. Θέλεις, ναι, Νίκο. Ναι, σε σχέση με την ερώτηση η οποία διατυπώθηκε και σε σχέση με την ευρύτερη συζήτηση. Θα αναφέρω το εξής παράδειγμα, που είναι πολύ χαρακτηριστικό του τρόπου με τον οποίο έχει αλλάξει η επικοινωνία μας, η επικοινωνία στο δημόσιο χώρο. Για πρώτη φορά, η ερώτηση αφορά ότι η Google, τα ΜΜΕ ορίζαν το κύριο θέμα το οποίο συζητάμε. Για πρώτη φορά όμως βλέπουμε ότι ένας πρόεδρος έχει απευθείας επαφή με το κοινό. Ορίζει την ατζέντα, αντί να έπεται της ατζέντας. Δεν έχει ξανασυμβεί αυτή η απευθείας αδιαμεσολάβητη επικοινωνία, η οποία αναγκάζει τα ΜΜΕ να ακολουθούν και να προσπαθούν να αντιμετωπίσουν αυτή την καμπάνια του Προέδρου Τραμπ με παραδοσιακούς τρόπους, εστιάζοντας σε προηγούμενα σκάνδαλα, τα οποία αποδεδειγμένα δεν έχουν απήχηση στην αμερικανική κοινή γνώμη. Στο δεύτερο ερώτημα, σχετικά με τα fake news. Fake news συνεχώς κάνει αναφορά, μάλιστα έδωσε και βραβεία ο πρόεδρος Τραμπ. Πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι αυτή καθ' αυτή η έννοια είναι πολιτικοποιημένη. Και συμφωνώ απολύτως, με συγχωρείτε, με το γεγονός ότι δεν θα πρέπει να οδηγηθούμε σε ένα κυνήγι μαγισσών.
Σοφία, το ερώτημα μου είναι προς εσένα, να βοηθήσω εδώ λίγο. Βγαίνοντας λίγο από το Facebook και το Twitter, μιλώντας και παρατηρώντας όλα όσα συμβαίνουν πια μέσα στο διαδίκτυο, με δική μας ευθύνη, με ευθύνες αλωνών, με πάση περιπτώσει τις υπάρχουσες συνθήκες. Παρόλα αυτά, τα παραδοσιακά ΜΜΕ βλέπουμε να μην επενδύουν σοβαρά, με σοβαρό τρόπο στο διαδίκτυο, από την άλλη να προσπαθούν να μένουν ενεργά όσο αντέξουν, με τις συνθήκες να γίνονται όλο ένα και πιο δύσκολες. Ενδεχομένως αυτό κάνει και ακόμα περισσότερο κόσμο να είναι καχύποπτος. Για ποιο λόγο θα πρέπει να υπάρχουν Sony και Ντε εδώ, πουλάει δεν πουλάει, ένα θέμα. Άρα ερχόμαστε σιγά σιγά στο τι είδους προϊόν θέλουν τελικά να παράγουν τα παραδοσιακά μέσα ενημέρωσης, δεδομένης της έκπτωσης, όχι απλά στην έρευνα, όχι απλά στην παραγωγή μιας ερευνητικής εκπομπής, αλλά στη δυνατότητα του να έχεις κάποια πολύ βασικά εργαλεία, όχι για να σηκώσεις ένα τηλέφωνο, γιατί αυτό νομίζω είναι υποχρέωση όλων μας να σηκώσουμε ένα τηλέφωνο και ένα δεύτερο τηλέφωνο επίσης, για να διασταυρώσουμε και το πρώτο τηλέφωνο που σηκώσαμε, αλλά αν μη τι άλλο να μπορέσουμε να καλύψουμε αυτό που συμβαίνει. Γιατί είναι πολυτέλεια το να το διερευνήσουμε αυτό που συμβαίνει, αλλά έστω να το καλύψουμε ολοκληρωμένα αυτό που συμβαίνει. Νομίζω στο πρώτο ερώτημα, ακόμα επενδύουν οι μηντιάρχες στη τηλεόραση, είναι και ένας καθαρά οικονομικός λόγος. Ακόμα από τα 250 εκατομμύρια, από 260 που είναι η διαφήμιση, το μεγαλύτερο ποσό πάει στη τηλεόραση ακόμα στην Ελλάδα. Αυτό σιγά σιγά θα αλλάξει και θα αλλάξει όσο υπάρχουν μεγαλύτερες προτάσεις στο διαδίκτυο και στο mobile, γιατί επιμένω ότι εκεί είναι το μέλλον και μιλάμε για το διαδίκτυο και το Facebook όταν τα παιδιά που είναι 15 και θα είναι οι επόμενοι αναγνώστες ούτε καν ασχολούνται με το Facebook. Είναι στο Snapchat, είναι σε άλλα πράγματα και είναι μόνο mobile. Νομίζω οπότε σταδιακά αυτό σιγά σιγά θα αλλάξει και είναι ένα πεδίο λαμπρό για όλους όσοι θέλουν να κάνουν κάτι δημιουργικό στο ίντερνετ και να προχωρήσουν. Νομίζω σταδιακά, αναγκαστικά θα αλλάξει αυτό. Όμως μην ξεχνάμε ότι η τηλεόραση δεν είναι μόνο ενημέρωση. Γι' αυτό ακόμα επενδύουν εκεί. Είναι πρωτίστως ψυχαγωγία. Αυτό που είπες πριν μου θύμισε την καθημερινότητά μου με την αρχισυντάκτριά μου. Όταν μας αρέσει πάρα πολύ μια εκπομπή, πηγαίνει χάλια στα νούμερα συνήθως. Γιατί έχουμε δουλέψει πολύ, το έχουμε χορτάσει, το έχουμε ευχαριστηθεί. Είμαστε εντάξει και με τη συνείδησή μας, αλλά τελικά δεν είναι αυτό το οποίο έχει θελήσει και έχει προτιμήσει και ο κόσμος να δει εκείνη την ώρα. Άρα εδώ... Και πιστεύω ότι αυτό που κάνουν όλα πια τα μέσα, τα ενημερωτικά στο διαδίκτυο, προσπαθούν να έχουν τη σοβαρή είδηση που ξέρουν ότι η σοβαρή είδηση χρειάζεται σε ένα ενημερωτικό site, να υπάρχει δίπλα σε όλα τα άλλα που ξέρουν θα γίνει viral. Και νομίζω, επειδή έχω μιλήσει με διάφορους ανθρώπους που έχουν site, νομίζω ότι έχουν καταλάβει κάποιοι άνθρωποι ότι το μέλλον θα είναι να υπάρχει σοβαρή δημοσιογραφία στα site και σιγά σιγά, ευτυχώς για μας, θέλουν να επενδύσουν και σε αυτό. Άρα εδώ ερχόμαστε και θέλω από το πρίσμα του καθενός και από το δικό σας, ξαναλέω, να θέσω το ερώτημα ποια είναι η ευθύνη του κοινού. Ποια είναι η ευθύνη και η δικιά μας όταν εμείς είμαστε το κοινό και ποια είναι η ευθύνη όποιου θέλει να ενημερωθεί και επιλέγει τον τρόπο που θα ενημερωθεί. Ή το μέσο, ή τη συχνότητα. Να πω λίγο πάνω σε αυτό, με συγχωρείτε. Αυτό το οποίο επίσης υποστηρίζω ότι δεν έχουμε αναγνώσει καλά είναι το γεγονός ότι εξακολουθούμε να μιλάμε για το κοινό με όρους της δεκαετίας του 80. Δεν υπάρχει ένα κοινό. Υπάρχουν διαφορετικά τύπου κοινά, με διαφορετικά ενδιαφέροντα και διαφορετικές πλατφόρμες πρόσβασης. Η κύρια πλατφόρμα πρόσβασης είναι το κινητό για μια συγκεκριμένη ηλικία. Το Facebook, όπως ανέφερε η Σοφία, και σε αντίθεση με ένα πολύ διαδεδομένο μύθο, χρησιμοποιείται κατά κύριο λόγο από τη γενιά μου, δηλαδή με 45 και πάνω, κρύβοντας 2 χρόνια φυσικά, 47 για την ακρίβεια. Έτσι λοιπόν βλέπουμε ότι η μεγαλύτερη χρήση του Facebook γίνεται από αυτές τις ηλικίες και πιο πάνω και η επίδραση που έχει η μεγαλύτερη το Facebook είναι σε ανθρώπους 55 και άνω, οι οποίοι έχουν ανακαλύψει ένα καινούριο θαυμαστό κόσμο. Πρέπει να φύγουμε από την έννοια ότι απευθύνουμε σε ένα γενικό αδιαμόρφωτο κοινό. Δεν μπορούμε ακόμα να υιοθετούμε και να συζητάμε με όρους του προπαγανδιστικού μοντέλου μία πηγή, ένας δέκτης.
Υπάρχουν πολλές πηγές, πολλοί δέκτες, πολλά ξεχωριστά ενδιαφέροντα. Εάν αυτό δεν το υιοθετήσουμε, αναφέρομαι ως μηντιακοί οργανισμοί, ως δημοσιογράφοι κλπ., νομίζω ότι χάνουμε ένα πολύ μεγάλο μέρος αυτού το οποίο συμβαίνει δίπλα μας. Παράλληλα, διαβάζω τα ερωτήματα, είναι αρκετά όσα έχουμε δεκτεί στο snf.org/questions και έρχεται και προστίθεται ουσιαστικά στο ερώτημα που απίφθηνα, κατά πόσο δηλαδή πιστεύετε ότι η ποιότητα της δημοσιογραφίας που παράγεται συνδέεται με την παιδεία των πολιτών. Εάν η παιδεία τους είναι κακής ποιότητας, αυτό θεωρείται ότι μετακυλίεται στην παραγωγή δημοσιογραφίας και στην πρόοδο της χώρας, αν είναι φαύλος κύκλος δηλαδή. Τώρα ναι. Νιώθω ότι είναι λίγο κλισέ αυτό. Σε κάθε κουβέντα που βρισκόμαστε, στο τέλος της κουβέντας κάποιος λέει είναι θέμα παιδείας. Ναι, δεν έχουμε παιδεία και υπονοεί για τον εαυτό του ότι αυτός έχει την παιδεία και δεν την έχει ο άλλος. Μπορεί να μην την έχουμε όλοι μας επίσης. Ναι, ή επίσης μπορεί να μην την έχουμε όλοι μας. Εγώ σε αντίθεση με την δυστοπική κατάσταση που περιγράφουμε, θεωρώ ότι ακόμα υπάρχει έδαφος και για ερευνητική δημοσιογραφία και για ποιοτική και δεν σχετίζεται με το μέσο, την πλατφόρμα, αν θα λέγεται Facebook, Snapchat, Twitter και όντως για τα πολύ διαφορετικά κοινά. Αυτά θα αλλάζουν, τα μέσα αλλάζουν. Κάποτε ήταν τυπογραφία, Γουντεβέργιος, τηλεόραση, τώρα θα αλλάξει. Δεν έχει σημασία αυτό. Οι βασικές αρχές, δηλαδή και στη Νέα Υόρκη και στο Κολουμπία τελικά, καλά τα εργαλεία, καλά τα προγράμματα, καλά όλα αυτά, αλλά τα βασικά της δημοσιογραφίας είναι αυτά στα οποία νομίζω πρέπει να επανέλθουμε. Διάβαζα πρόσφατα ένα πολύ ενδιαφέρον άρθρο στο Guardian της Διευθύντριας Σύνταξης. Το Guardian αλλάζει αυτή τη στιγμή τη μορφή του και είχε ένα πολύ ενδιαφέρον άρθρο που ουσιαστικά έβαζε 5 βασικούς άξονες για τους δημοσιογράφους. Έλεγε, αναπτύξτε ιδέες που βοηθούν στη βελτίωση του κόσμου. Δεν φτάνει μόνο η κριτική. Κάντε κριτική, αλλά αναπτύξτε συνεργαστείτε με τους αναγνώστες και άλλους για να έχετε μεγαλύτερη επίδραση. Ξεφύγετε από το ταξικό σας υπόβαθρο. Από αυτό που σας αγγίζει. Και μεγάλη κουβέντα τώρα αυτό. Ξεφύγετε ίσως και από αυτό που λένε οι ψυχολόγοι από τα αγαπημένα σας χρώματα. Δηλαδή, αγοράζουμε την εφημερίδα που μας αντιπροσωπεύει, γιατί εκεί θα διαβάσουμε αυτά που μας είναι αρεστά. Συνήθως αυτό γίνεται. Διευρύνετε το ακροατήριό σας, έλεγε η Κάθριν Βίνερ, και τις πηγές σας για να έχετε ρεπορτάζ που να υπερβαίνει ένα κλασικό newsroom. Όσα γράφετε να είναι meaningful, να έχουν όλα σημασία, αξία για όλα τα πολλαπλά κοινά. Και να είστε δίκαιοι και με τους ανθρώπους, αλλά και με τις εκάστοτε μορφές εξουσίας, σε γενικές γραμμές. Αυτά είπε. Εμένα φάνηκαν αρκετά εμπνευστικά. Είναι. Θα κάνω κι εγώ τώρα λίγο τον αντίλογο για να προχωρήσω τη συζήτηση. Τι περιθώριο έχει και τι περιθώριο έχει ένας νεότερος δημοσιογράφος να κινηθεί με αυτό το μοντέλο. Φαντάζομαι ότι θα έπρεπε κάποιος να ήταν παράλογος ώστε να αποφασίσει αν ήταν 100% δικής του επιλογής και αν είχε τα περιθώρια να αλλάξει χώρο εργασίας, να μην αποδεχτεί αυτό το μοντέλο, να μην τον ευχαριστεί. Ένα νούμερο θέλω μόνο να πω. 800.000. Είναι οι συνδρομητές του Guardian. Το έφερα λίγο στα ελληνικά δεδομένα όμως. Απλά έχει σημασία αυτό το νούμερο. Ναι, όμως ο Guardian δεν πάει καλά. Έχει ζήτημα βιωσιμότητας. Όμως να προσθέσω λίγο σε αυτό που ανέφερε ο Κώστας και έτσι συζητάμε. Νομίζω ότι πραγματικά πρέπει να γυρίσουμε ξανά σε βασικές αρχές δημοσιογραφίας. Κυριάρχησε ένα μοντέλο copy-paste. Δηλαδή, θεωρήθηκε ότι η δημοσιογραφία είναι κάθομαι στο γραφείο μου, κάνω μία περιδιάβαση στο ίντερνετ, τα συμπληρώνω, τα αντιγράφω και τα αναδημοσιεύω. Η δημοσιογραφία μπορεί νομίζω να ξαναβρει πολλές διεξόδους, εάν αντιληφθούμε το εξής, ότι τον αγώνα ταχύτητα στα παραδοσιακά ΜΜΕ δεν έχουν χάσει. Αυτό είναι δεδομένο. Εάν εγώ προσπαθήσω να ανταγωνιστώ τα νέα μέσα, το ποιος θα πρωτοποιεί την είδηση, δεν έχει νόημα. Το έχω χάσει, έχει μεταφερθεί κάπου αλλού. Εγώ θα πρέπει να εξηγήσω, να σημασιοδοτήσω αυτό που συμβαίνει. Και εκεί πιάνουμε ξανά το νήμα. Το ποιο είναι το impact αυτό το οποίο δημοσιεύεται. Γιατί να ακούσω εγώ μία είδηση την οποία τη διάβασα στο χύψη Twitter ή την άκουσα στην τηλεόραση, τη διάβασα στην εφημερίδα στις 8, την ακούω ξανά στις 10, στις 12, στις 2 κλπ. Δεν έχει νόημα εάν δεν νοηματοδοτήσουμε, δηλαδή συνδέσουμε αυτό το οποίο συμβαίνει με τις ευρύτερες επιπτώσεις και αυτό το οποίο ζητάει ουσιαστικά η Διευθύντρια του Guardian.
Μέσα σε όλα αυτά πάντως που συζητάμε, εδώ και περίπου 1,5 ώρα και νομίζω γέρνει η ζυγαριά προς τα αρνητικά, υπάρχουν θετικά και κοιτώ τη Σοφία, έχει θέσει τα περισσότερα νομίζω, αλλά υπάρχουν θετικά. Είναι τεράστια ή έστω αμείωτη η ζήτηση στο χώρο που υπάρχει. Θέλω να πω ότι η ανεργία στο χώρο των δημοσιογράφων είναι πάρα πολύ μεγάλη. Οι συνθήκες εργασίας, κάτω από τις οποίες δουλεύουν και ειδικά όσοι προσλαμβάνονται τα τελευταία χρόνια, είναι τραγικές και απαράδεκτες. Άλλες ώρες δηλώνονται ότι δουλεύουν, αλλιώς ασφαλίζονται. Παρ' όλα αυτά, όλο ένα και περισσότεροι επιλέγουν να γίνουν δημοσιογράφοι. Το βλέπεις και εσύ, Νίκο, στο Πανεπιστήμιο. Υπάρχουν εργαστήρια, υπάρχουν σχολές δημοσιογραφίας και ούτω καθεξής. Και βεβαίως όλη αυτή η κατακραυγή ή η δημόσια απαξίωση δεν φρενάρει. Οπότε το ερώτημα είναι ποια είναι η προοπτική. Και θέλω σε αυτό το σημείο να ακούσουμε και κάποιους από εσάς που κάθεστε εδώ πιο κοντά μας και είστε υπότροφοι της πρώτης χρονιάς του προγράμματος δωρεών του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος μέσω των υποτροφιών στη Σχολή Δημοσιογραφίας του Πανεπιστημίου Κολούμπια. Πήγατε το καλοκαίρι που μας πέρασε, είναι 3 τα προγράμματα, 18 συνολικά, ο Κώστας το έχουμε ήδη πει, είναι ένας εξ αυτών στο Investigative Journalism. Υπάρχουν άλλα 2 προγράμματα, ανάλυση στατιστικών δεδομένων, wow, στην Ελλάδα δεν έχουμε στατιστικά δεδομένα, ή την χρήση πολυμέσων. Κάτι είπε η Μαρία Σιδηροπούλου και στο βίντεο που παρακολουθήσαμε, πώς με δεδομένη την ταχύτητα, τον βομβαρδισμό πληροφοριών και όλη αυτή την εναλλαγή μπορώ να ευαισθητοποιήσω, άρα να ξυπνήσω και άλλα κύτταρα του κοινού, ενδεχομένως για να τους παρουσιάσω το ρεπορτάζ μου. Οπότε, Μαρία, θέλεις να σε ακούσουμε πρώτη? Να μιλήσω, δηλαδή, για την προοπτική και μέσα από τη δική σου εμπειρία, παρακολουθώντας το πρόγραμμα, ουσιαστικά, πρακτικά πώς επιστρέφεις, τι την κάνεις αυτή την εμπειρία και πού υπάρχει τελικά, αν υπάρχει αυτή η προοπτική? να σηκωθώ, τέλεια. Δεν το έχω καθόλου. Γι' αυτό μου αρέσει να είμαι πίσω από την κάμερα. Εγώ θα μιλήσω για την προσωπική μου εμπειρία. Είμαι από τους πολύ τυχερούς της χρονιάς μου, όταν βγήκα από το Πάντιο. Είχα πολλούς συμφοιτητές οι οποίοι ήταν πολύ καλύτεροι από μένα. Απλά εγώ είχα το στομάχι να κάνω πάρα πολλές πρακτικές τζάμπα και κάποια στιγμή να καταφέρω να μπω, να μου δώσουν την ευκαιρία πολύ ικανά άτομα. Ένας από αυτούς ήταν και η Σοφία, είχα δουλέψει με στους φακέλους. Να καταφέρω να μπω στην τηλεόραση και σε αυτόν τον κόσμο που είναι μαγικός, με τα καλά του και τα κακά του. Γενικά, πάντα μου άρεσε το βίντεο, η εικόνα, και πάντα πίστευα ότι είναι ένα εργαλείο μαγικό. Μπορείς πραγματικά να αρπάξεις τον κόσμο, να τον πας μια βόλτα, ουσιαστικά να τον βάλεις μέσα στην είδηση, με πιο άμεσο τρόπο. Και με το Κολούμπια και με την υποτροφία είχα την ευκαιρία να δω πώς είναι και το πρακτικό κομμάτι. Γιατί στο πρόγραμμα δηλαδή μας δώσαν μια κάμερα και μας είπαν βγείτε έξω. Μας είπαν 2-3 βασικά πράγματα και πραγματικά είχα την ευκαιρία να δω πώς είναι να φτιάξεις την είδηση από κάθε πλευρά. Δηλαδή από την πρακτική της, από την αφηγηματική δομή της ιστορίας, από όλα. Και ερχόμενοι εδώ, επειδή συνεχίζω να δουλεύω σε μια ερευνητική εκπομπή, η οποία προβάλλεται στη 1 η ώρα το βράδυ. Βλέπω ότι με βοηθάει πάρα πολύ αυτό να μπορέσω να δώσω, ίσως, δεν ξέρω, μια έτσι λίγο πιο νέα πνοή στον τρόπο που βλέπουμε το βίντεο και το οπτικό μέσο του να αποδώσουμε μια είδηση. Αλλά το καλό είναι ότι πλέον με τα μέσα του να παράξεις βίντεο, με το γεγονός ότι τα μέσα του να παράξεις βίντεο είναι πιο φθηνά πλέον, ένας νέος δημοσιογράφος που βγαίνει από μια σχολή αυτή τη στιγμή μπορεί με μια DSLR να καταφέρει να παράξει ένα βίντεο και να το προτείνει ή να φτιάξει ένα κανάλι στο YouTube και να καταφέρει να αποκτήσει ένα κοινό, τέλος πάντων, φυσικά παραμένοντας πιστή στις αρχές της δημοσιογραφίας πάντα. Δηλαδή υπάρχουν πλέον, ευτυχώς, το διαδίκτυο, και συμφωνώ με τη Σοφία σε αυτό, δίνει πολύ χώρο
σε ένα άτομο, σε ένα δημοσιογράφο που τον ενδιαφέρει το βίντεο να καταφέρει τέλος πάντων να υπάρξει και κάποια στιγμή ίσως. Δεν ξέρω, όχι. Λέω ψέματα. Δεν θα καταφέρει να βγάλει λεφτά, λέω ψέματα, αλλά τουλάχιστον θα καταφέρει να τον δουν και να φτιάξει ένα πορτφόλιο και να προτείνει σε άλλα μέσα να δουν τη δουλειά του και να... Αλλά γενικά, ναι, όχι. Το βίντεο στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή είναι δύσκολο. Είναι πολύ δύσκολο. Δεν θέλω να πω ψέματα. Είναι δύσκολο να βγάλεις λεφτά από αυτό. Έχουμε πολύ ωραία παραδείγματα, όπως ας πούμε η Νικολία, που έχει τελειώσει το Κολούμπια, το μεταπτυχιακό, και έχει αυτή τη στιγμή μόνη της, είναι ένα one-woman show και φτιάχνει βίντεο για ξένα μέσα παντού. Και ευτυχώς τα νέα παιδιά τώρα μιλάνε και αγγλικά, μπορούν. Δηλαδή, να την ακούσουμε. Ναι, σίγουρα να σε ακούσουμε λίγο. Έλα. Σου κάνω πάσα, ωραία πάσα. Δεν σε βλέπουν όλοι καταρχάς. Εντάξει, το έκανε για να με εκδικηθεί, γιατί ήταν στο βίντεο, οπότε... εντάξει, αυτό ήταν ένα μοντέλο που έχω φτιάξει εγώ κατά κάποιο τρόπο, που είμαστε freelancer και ο Άρης είναι freelancer και αναγκαστικά ψάχνουμε διαφορετικούς πελάτες, διαφορετικά μέσα, από το εξωτερικό, από την Ελλάδα, και για να επιβιώσουμε. Αλλά ήθελα να προσθέσω κάτι στη συζήτηση, ότι το πρόβλημα μας είναι η ποιότητα αυτή τη στιγμή και σε αυτό πρέπει να επικεντρωθούμε. Δηλαδή, έχουμε συνέχεια fake news στα κύρια... στην τηλεόραση, στις εφημερίδες. Οπότε γιατί κάποιος να αγοράσει την εφημερίδα όταν θα το ανακαλύψει ότι είναι fake news? Δηλαδή, το 10, το 11 στις μεγάλες διαδηλώσεις των αγανακτισμένων έβγαινε πολλοί κόσμος, είχε και 500.000 και 600.000 κόσμο, έβγαινε στη διαδήλωση, γύρναγε, άνοιγε τηλεόραση και έβλεπε κάτι άλλο. Δηλαδή, κάτι που δεν ήταν αυτό που είχε ζήσει. Για τη βία, γιατί, ας πούμε, διαδήλωνε ο κόσμος, τον κορόιδευαν. Οπότε, την έχασε την αξιοπιστία του, το παραδοσιακό μέσο. Αν μπορώ λίγο να τοποθετηθώ. Ναι, Βαλεντίνε. Έχω μιλήσει με αρκετούς υπότροφους στο Κολούμπια. Μαζί έχω συνεργαστεί με τον Δημήτρη τον Μπόγκα πολλές φορές φέτος. Ο Δημήτρης, πρέπει να πω και θα μου επιτρέψεις ότι θα ήταν μαζί μας, αλλά είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που δεν είναι μαζί μας, γιατί ο Δημήτρης έχει παραμείνει στη Νέα Υόρκη, έχει συνεχίσει και εξακολουθεί και συνεχίζει και μας βλέπει διαδικτυακά και του στέλνουμε όχι απλά τα χαιρετίσματά μας, όλη μας τη δύναμη, να την κάνει δύναμή του και να συνεχίσει, γιατί είναι ένα πραγματικό παράδειγμα, το οποίο δήλωσε ένας νέος άνθρωπος συμμετοχή, τον θυμάμαι πέρυσι η συνέντευξη τύπου, αν θυμάμαι καλά, Λένια, μαζί με την κυρία Βλαβιανού, είχαμε κάνει την πρωτοπαρουσίαση του προγράμματος Κολούμπια εδώ. Μαζί μας ήταν και η Αντιπρίτανης, την είδαμε τώρα στο βίντεο, η Τζανίν Τζακέτ. Και τότε είχαμε δεχτεί και τα πρώτα ερωτήματα ως προς τη διαδικασία. Ποια είναι γνωστή λίγο πολύ η διαδικασία, αλλά ο Δημήτρης ήταν εδώ και μας είχε προσεγγίσει μετά, ρωτώντας κάποια επιπλέον πράγματα. Ο Δημήτρης τελικά έγινε αποδεκτός, ήταν ένας από τους 18, κατόρθωσε να συνεχίσει και πλέον μαθαίνουμε τα νέα του από τη Νέα Υόρκη και από το Bloomberg. Ναι, Βαλεντίνα. Ναι, είναι ένας φοβερός άνθρωπος και μαζί του δουλέψαμε πάνω σε ένα κομμάτι που έχει σχέση με την παραπληροφόρηση και την καταπολέμησή της για τη Σχολή Δημοσιογραφίας του Harvard. Και πιστεύω ότι αυτά τα άτομα είναι ακριβώς αυτά που χρειάζεται η δημοσιογραφία τώρα. Data journalism, ερευνητική δημοσιογραφία και γενικά αυτοπεποίθηση. Να ξαναπάω πίσω σε αυτό που είπες, ότι βλέπουμε περισσότερο νέο κόσμο να δηλώνουν σχολές δημοσιογραφίας, νέα άτομα να δείχνουν το γούστο τους, ας το πω απλά, προς αυτή την κατεύθυνση. Και εκεί έρχομαι να πω ότι δεν πρέπει να βλέπουμε τόσο την ποσότητα, αλλά την ποιότητα. Είμαι 20 χρονών, ξέρω πάρα πολλά άτομα στον ευρύτερο δικό μου κύκλο, που είναι από 16 έως 19 χρονών, και έχουν τα δικά τους blog και βγάζουν τη σκέψη τους έξω. Αυτό που φοβάμαι είναι ότι τώρα που μιλούσαμε μου ήρθε ένα quote του Δημήτρη του Λιαντίνη που λέει ότι οι δάσκαλοι πλέον, οι καθηγητές των ανθρώπων, των παιδιών, δεν είναι πλέον αυτοί που ήταν μέσα στις αίθουσες, αλλά πλέον οι δάσκαλοι των ανθρώπων είναι αυτοί που βγαίνουν στα τηλεοπτικά κανάλια. Αυτούς τους βλέπουν εκατομμύρια. Οπότε το βλέπω ότι πολλοί
πέφτουν σε αυτό το trend επειδή βλέπουν ένα glamour. Το όνομά μου βγαίνει μπροστά σε χιλιάδες μάτια, ό,τι λέω θα κάνει μπαμ, μπορεί να έχω φαν. Οπότε να μην βλέπουμε τόσο λίγο την ποσότητα, αλλά την ποιότητα. Και αυτό είναι κάτι πολύ δύσκολο, ειδικά όταν είσαι καθηγητής δημοσιογραφίας σε ένα μεγάλο πανεπιστήμιο, για το πώς βοηθάς στην ποιότητα και όχι στην ποσότητα. Όχι απλά να φτιάξω ένα blog και να κάθομαι, όπως είπαμε πριν, στο σπίτι μου και να διαβάζω και να αντιγράφω, αλλά πώς να είμαστε πιο δημιουργικοί και ποιοτικοί. Πάνω σε αυτό που λες και με αυτόν τον προσανατολισμό, για να επιστρέψω λίγο και θα ήθελα να ακούσουμε και κάποιον υπότροφο από την ερευνητική δημοσιογραφία. Έχουμε ήδη ακούσει τον Κώστα, αλλά με αυτό που λες εσύ, το επεσήμανε και η Νικολία, η έμφαση είναι στην ποιότητα. Το θέμα είναι το πώς, τι προοπτική έχει ένας άνθρωπος. Το ερώτημα μου παραμένει το ίδιο. Μέσα σε αυτό το περιβάλλον, λαμβάνοντας όχι απλά τόσο εξειδικευμένες γνώσεις, αλλά λαμβάνοντας γνώσεις πολυεργαλεία ουσιαστικά. Δεν ξέρω ποιος θα ήθελε να τοποθετηθεί και αν θα ήθελε κάποιος. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ δεν τη γλίτωσα. Εντάξει, Μαρία. Εγώ θα σταθώ σε κάτι που είπατε πριν. Είπατε ότι το πρόβλημα της ποιότητας της δημοσιογραφίας βασίζεται στην έλλειψη εκπαίδευσης των δημοσιογράφων. Αυτό δεν είναι αλήθεια πάντα. Γιατί, ωραία, και κάποιοι από εμάς πήγαμε στο Κολούμπια. Δεν κάτσαμε και εκεί με τα χρόνια, αλλά εν πάση περιπτώσει ήταν πολύ χρήσιμα τα εργαλεία που μάθαμε. Και ιδανικά θα μπορούσαμε να τα εντάξουμε στη δουλειά μας για να αναβαθμίσουμε την ποιότητά της. Αλλά όταν δουλεύεις, για παράδειγμα, στη ροή και έχεις 15 λεπτά για να φτιάξεις ένα κείμενο, δηλαδή το deal ποιο είναι. Δουλεύεις στη ροή, πολλοί από εσάς μπορεί να έχετε δουλέψει εδώ, έχεις μία ώρα για να παράξεις 4 κείμενα. 15 λεπτά το κείμενο. Δεν μπορείς να ξεδιπλώσεις ούτε το ταλέντο σου, δεν υπάρχει χρόνος. Και δεν υπάρχουν και οι αντίστοιχες οικονομικές απολαβές. Θυμάμαι, ας πούμε, χαρακτηριστικά, ήμουνα μικρότερη, απάντησα σε μια αγγελία για δουλειά, σε μια εφημερίδα που μου είχε δηλώσει τότε ο αρχισυντάκτης ότι είναι όλοι άχρηστοι μέσα στη ροή. Μου λέει, είναι άχρηστοι, πρέπει να έρθει νέος κόσμος, δεν κάνουν καθόλου καλή δουλειά. Λοιπόν, ο μισθός για 8ωρο πενθήμερο κυλιόμενο ήταν 250 ευρώ. Δεν ήταν άχρηστοι, αλλά καταλαβαίνετε, ήταν πολύ λογικοί άνθρωποι. Επομένως, και αυτό είναι ένα ζήτημα, αλλά και το πρόβλημα της εκπαίδευσης των δημοσιογράφων. Εγώ νομίζω ότι υπάρχουν εξαιρετικοί νέοι δημοσιογράφοι. Δεν τους δόθηκε ποτέ η δυνατότητα να δουλέψουν στην πραγματικότητα. Επίσης, ξέρω και νέους δημοσιογράφους που κάνουν 2 δουλειές. Κάνουν μαθήματα, κάνουν ιδιαίτερα, έχουν παράλληλες δραστηριότητες και μιλάω εκ πείρας, για να επιβιώσουν. Αυτό επίσης είναι ένα ζήτημα που πρέπει να δούμε. Και όλα αυτά, δηλαδή και η βιωσιμότητα, αν η δουλειά που κάνεις αποδίδει και σε ζει, αλλά και η αντικειμενική όρη του χρόνου, το πόσο, τι δυνατότητα σου δίνει το μέσο σου να παράξεις, είναι απαντήσεις για το τι είδους ποιότητα έχει εν τέλει το δημοσίευμα, το παραδοτέο. Αυτά. Ευχαριστούμε πολύ την Ελβίρα Κρίθαρη. Θα ήθελε κάποιος άλλος από την ερευνητική δημοσιογραφία να μοιραστεί ο Φώτης την εμπειρία του. Εγώ θα ήθελα να πω ότι ήταν συγκλονιστική εμπειρία. Είχαμε τη δυνατότητα να μιλήσουμε με κάποιους τους οποίους θεωρούμε ιερά τέρατα έτσι, στη δημοσιογραφία. Θα σε παρακαλούσα να σηκωθείς και εσύ όρθιος και να πατήσεις το κουμπί άλλη μία φορά. Τρίτη είναι καλύτερα. Τώρα με ακούτε? Ναι. Πολύ ωραία. Λοιπόν, λέω ότι είχαμε τη δυνατότητα να συναντηθούμε με ανθρώπους τους οποίους θεωρούμε ιερά τέρατα της δημοσιογραφίας. Ήταν βραβευμένα με Pulitzer, με 2 Pulitzer, με 3 Pulitzer. Ένας από αυτούς, την τελευταία μέρα, ο Walt Bogdanich, ουσιαστικά τι μας έκανε? Μας έβαλε πάλι να σκεφτούμε τις βασικές αρχές της δημοσιογραφίας. Το ρωτήσαμε. Και λίγο πιο κοντά το μικρόφωνο. Ναι, του λέμε ένα πάρα πολύ απλό ερώτημα του θέσαμε. Πώς βρίσκεις τα θέματά σου? Πώς βρίσκεις δηλαδή ένα θέμα το οποίο θα σε οδηγήσει σε ένα Pulitzer? Μπαίνει στα site και διαβάζει. Όχι, του λέμε. Αυτή είναι η πάγια τακτική. Το δίνουν, σε παίρνουν τηλέφωνο ή το διαβάζεις? Και λέει το διαβάζω. Και μας λέει το παράδειγμα. Είχαμε καλύψει ένα θέμα με ένα διατροφικό σκάνδαλο. Κάποια παιδάκια σε ένα κηλικείο είχαν πάρει ένα προϊόν και είχαν αρρωστήσει. Όλα τα μέσα παίξανε
Ωραία, αρρωστήσανε κάποια παιδάκια σε ένα κηλικείο. Εκείνος είχε τη διορατικότητα να πάει να ψάξει να βρει το συστατικό, να ταξιδέψει, να το αναλύσει, να πάει στην Κίνα, να το φέρει, να δει ότι αυτό είχε προκαλέσει θανάτους σε όλο τον κόσμο και να κερδίσει ένα Pulitzer. Ουσιαστικά μας έδειξε κάτι που είναι αυτονόητο, αλλά ξέρετε, σε αυτή την εποχή μάλλον αρχίζουμε λίγο και το ξεχνάμε. Ότι πρέπει να επιστρέψουμε σε κάποια βασικά πράγματα. Κάτι άλλο που θυμάμαι από το Κολούμπια, αυτές τις υπέροχες μέρες του Ιουλίου που ήμασταν εκεί. Κάποια στιγμή είδαμε στο κάμπους κινητικότητα και λέμε, τι γίνεται, κάτω κάνανε γυρίσματα για το The Post. Ήταν η Meryl Streep και ο Tom Hanks. Είδα προχτές την ταινία, εμένα μ' άρεσε πάρα πολύ, να τη θέσουμε με τον Κώστα, και μ' άρεσε γιατί μου θύμισε και κάτι το οποίο έχουμε ξεχάσει. Ότι υπήρχαν εποχές που ο κόσμος κατέβαινε σε διαδηλώσεις και χειροκροτούσε τους δημοσιογράφους. Διαδήλωνε υπέρ των δημοσιογράφων και των εφημερίδων. Τώρα βλέπουμε ότι έχει αντιστραφεί αυτό το πράγμα. Και γιατί έχει αντιστραφεί? Γιατί πλέον δεν έχει τόσο σημασία το τι λες για τον κόσμο, αλλά γιατί το λες. Αν διαπιστώσετε λίγο, δηλαδή αναλογιστείτε λίγο, βλέπετε ότι κάποιος σας παρουσιάζει μια είδηση. Πόσες φορές δεν έχετε αναρωτηθεί, αυτός γιατί το λέει τώρα, ποιος τον έχει βάλει να μου το πει αυτό? Άρα η έρευνα μερικές φορές τη θεωρούμε ότι είναι λίγο κατευθυνόμενη. Έτσι δεν είναι? Και αυτό είναι άμεσο αποτέλεσμα της εξάρτησης που υπάρχει των δημοσιογράφων με την εξουσία, πολιτική και οικονομική. Κλείνοντας, θέλω να πω κάτι για τα παιδιά, ότι τελικά, επιστρέφοντας σε αυτές τις βασικές αρχές της δημοσιογραφίας, το ζητούμενο είναι να αντιμετωπίσουν αυτό που για μένα θεωρώ το νούμερο ένα εχθρό του δημοσιογράφου. Ονομάζεται αυτολογοκρισία. Δηλαδή τη δυνατότητα να έχεις την είδηση, αλλά να συμβιβάζεσαι και να λες να το πω αυτό, να μην το πω, θα μου δημιουργήσει προβλήματα. Άρα, ιδίως τα νέα παιδιά, πρέπει κάποια στιγμή να σκεφτούν ότι στην πορεία τους θα πρέπει να αναμετρηθούν όχι μόνο με το διευθυντή τους, τον αρχισυντάκτη τους, αλλά κυρίως με τη συνείδησή τους. Έτσι δεν είναι? Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Φώτη. Από το lead δεν έχουμε ακούσει κανέναν. Από το lead, ο Σωτήρης. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι ο μόνος από το lead εδώ, δυστυχώς. Κάτσαμε 3 μήνες εμείς στη Νέα Υόρκη. Τα παιδιά. Γεια σας. Άργησαν. Το πολύ ενδιαφέρον αυτού του προγράμματος ήταν ότι για έναν δημοσιογράφο που είναι παραδοσιακά εκπαιδευμένος και δουλεύει με παραδοσιακά μέσα και εργαλεία, είναι πολύ ενδιαφέρον το ότι έχει πια στην φαρέτρα του εργαλεία τα οποία δεν έχει ξαναχρησιμοποιήσει, που τα συγκεκριμένα εργαλεία και οι συγκεκριμένες τεχνικές σε καμία περίπτωση δεν θα αντικαταστήσουν το βίντεο, το ρεπορτάζ, την εθνογραφία, παραδοσιακούς τρόπους που γίνεται η δημοσιογραφία. Αλλά θεωρώ ότι μπορεί να τα ενισχύσει και να συνεργαστούν όλα αυτά τα μέσα και όλοι αυτοί οι τομείς παραγωγής μιας είδησης, ώστε να καταφέρουμε να φτιάξουμε ένα προϊόν, μια είδηση σε βάθος και να την αναλύσουμε πολύ καλύτερα. Θέλει και κάποιος από εκεί που αντιδράσατε? Αστειεύομαι βεβαίως. Να σας ακούσουμε. Ωραία. Κατερίνα. Ναι, δεν μπορώ να δω καλά. Τώρα, εδώ. Εγώ δυστυχώς άργησα λίγο. Θα έρθω. Είχες δουλειές. Έλα εδώ, Κατερίνα. Έλα εδώ. Μπορείς να σταθείς εδώ, να σε βλέπουν όλοι και να σε ακούν. Ή έλα εδώ, άμα θες. Όχι, εντάξει, δεν είναι μια χαρά. Λοιπόν, γεια σας και από μένα. Εγώ ήμουν μαζί με τον Σωτήρη και τον Χρήστο στο Κολούμπια, στο Lead, στο μεγαλύτερο πρόγραμμα. Εμείς μείναμε εκεί περίπου 4 μήνες και σχεδόν κανείς από εμάς, αν εξαιρέσουμε λίγο τον Δημήτρη, τον Μπόγκα που έμεινε στην Αμερική, δεν είχαμε καμία εικόνα από data journalism και από coding και από επεξεργασία μεγάλων δεδομένων και όλα αυτά. Αυτό που κερδίσαμε, στην ουσία, ήταν ότι άλλαξε η ζωή μας. Εμείς πήγαμε στο Κολούμπια δημοσιογράφοι, παραδοσιακοί δημοσιογράφοι, και τώρα είμαστε digital δημοσιογράφοι, είμαστε data journalists και είμαστε και coders. Και στην καθημερινή μας γράψανε και hackers. Εντάξει, αυτό που εγώ έχω να σας πω είναι ότι εμείς στην ουσία προτείνουμε μια νέα δημοσιογραφία, η οποία στηρίζεται πάνω στην παλιά, αλλά με επιστημονικό τρόπο εξετάζει εκ νέου τα δεδομένα αυτή τη φορά και στην ουσία ψάχνει να βρει την αλήθεια που και αν ο δημοσιογράφος δεν σας την πει για τον α ή β λόγο και γιατί
κάποιος αρχισυντάκτης ή κάποιος πιο ψηλά δεν θέλει να βγει η αλήθεια προς τα έξω, η δημοσιογραφία δεδομένων σας δίνει τα δεδομένα και την ανάλυση open και τα βλέπετε μόνοι σας. Οπότε δεν δίνουμε μαστημένη τροφή πλέον σε αυτόν που διαβάζει, στον αναγνώστη, σε αυτόν που βλέπει ενδεχομένως μια είδηση. Του δείχνουμε το δρόμο για να ψάξει μόνος του να βρει την αλήθεια μέσα από τα δεδομένα και την ανάλυση που έχουμε κάνει εμείς και που μπορεί να κάνει και ο ίδιος, γιατί είναι όλα open. Οπότε εγώ προτείνω όποιος δεν φοβάται να μάθει νέα πράγματα και όποιος θέλει να ασχοληθεί και λίγο με το coding, γιατί στο Columbia δεν αστειεύονται, είναι δύσκολο το πρόγραμμα το LEAD. Όποιος όμως θέλει να πάει ένα βήμα παραπέρα και ενδεχομένως και 2 και 3, όπως ο Δημήτρης, και να μείνει εκεί και να μάθει ακόμη πιο πολλά, προτείνω να μπει στο site, να δει από τον Νιάρχος τι προσφέρεται για εκείνον, μας στήριξαν πάρα πολύ, και να το τολμήσει και το lead που είναι το πάρα πολύ δύσκολο και το multimedia και το investigative. Προτείνω σε όλους τους νέους και όχι ενδεχομένως στους τόσο νέους, εκείνους που έχουν μεγάλη εμπειρία, να μπουν και να αλλάξει η ζωή τους όπως η δικιά μας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Κατερίνα. Μου δίνεις μια πολύ καλή αφορμή να υπενθυμίσω εντάχει για όσους δεν το γνωρίζετε ότι καταρχάς δεν υπάρχει ηλικιακό κριτήριο. Οποιοςδήποτε θέλει μπορεί να υποβάλει την αίτηση συμμετοχής του. Απευθείας οι αιτήσεις γίνονται στο site του Πανεπιστημίου. Υπάρχει ειδική φόρμα που πρέπει να συμπληρώσει ο κάθε ενδιαφερόμενος. Μπορείτε να βρείτε όλες τις απαραίτητες πληροφορίες στο site του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, snf.org. Εκεί μπορείτε να δείτε τα πάντα αναλυτικότατα για το κάθε ένα από τα 3 προγράμματα, με απευθείας παραπομπή κιόλας στις αντίστοιχες σελίδες του ίδιου του Columbia και για όλα τα απαραίτητα στοιχεία που πρέπει να συμπληρώσετε, αλλά και όλες τις πληροφορίες για το κάθε πρόγραμμα. Θα πω και θα υπενθυμίσω και το email μας, είναι το columbia.media@snf.org. Εκεί μπορούμε ανά πάσα ώρα και στιγμή να σας απαντήσουμε ή να σπεύσουμε στους ανθρώπους του Columbia, να ρωτήσουμε και εμείς για να επιστρέψουμε και να επανέλθουμε απαντώντας στα ερωτήματά σας. Έχουν ήδη ξεκινήσει οι αιτήσεις από την πρωτοχρονιά. Έχει ανοίξει το σύστημα που δέχεται, το σύστημα του Πανεπιστημίου, που δέχεται αίτηση συμμετοχής στο πλαίσιο της δωρεάς του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος μέχρι και την 1η Μαρτίου θα παραμείνει ανοιχτό το σύστημα. Κλείνοντας, θέλω να επιστρέψω στη συζήτησή μας. Είναι πραγματικά πολλά τα ερωτήματα, έτσι προσπαθώ να ρίχνω ματιές και να τα ομαδοποιώ κατά κάποιο τρόπο. Αρκετά τα έχουμε θίξει ήδη, αλλά καταρχάς, αν επιβεβαιώνεται η θεωρία, είναι το πιο σύντομο ερώτημα, το αφήνω το άλλο για το τέλος, ότι καθόλου νέα, καλά νέα. Είναι μια τακτική που την έχει ακολουθήσει πάρα πολλοί κόσμος. Έχει σταματήσει να βλέπει ειδήσεις, έχει σταματήσει να ενημερώνεται. Πολλοί λένε ότι είμαι καλύτερα, αρρωσταίνω με όλα αυτά που ακούω, δεν εμπιστεύομαι κιόλας κανέναν. Άρα καλύτερα να μην ενημερώνομαι, να μην βλέπω ειδήσεις, δίνω την τηλεόρασή μου για ανακύκλωση, δεν αγοράζω εφημερίδα γιατί μου κοστίζει. Άμα έχει και κανένα φίλο. Ναι, ξέρω εγώ, το βλέπουμε. Δεν το βλέπουμε. Έτσι, ναι. Απλά να προσθέσω λίγο σε όσα είπαν τα παιδιά πριν. Υπηρετώ στο τμήμα δημοσιογραφίας του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου. Το data journalism και το data mining τα προσφέρουμε εδώ και 2-3 χρόνια και χαίρομαι έτσι που τουλάχιστον συμβαδίζουμε σε αυτό με το Columbia. Όχι κτηριακές συγκαταστάσεις σίγουρα, αλλά έχουμε ένα Peace Journalism Lab που είναι μοναδικό. Το data journalism το προσφέρουμε εδώ και 3 χρόνια. Data mining επίσης έχουμε και εδώ και 2 χρόνια. Δεν είναι διαφήμιση, απλά είναι κάτι για το οποίο αισθάνομαι πολύ περήφανο. Ναι. Ναι, για να υπερασπιστούμε ακριβώς λίγο, γιατί έχουμε πάντα αρνητική εικόνα για το δημόσιο πανεπιστήμιο και νομίζω ότι είναι αναγκαίο να ακουστούν ότι υπάρχουν και καλές εξαιρέσεις και είναι σημαντικό. Πάντως, για αυτή την απόσταση την οποία παίρνει ο κόσμος από τις ειδήσεις, νομίζω ότι παίρνει απόσταση από συγκεκριμένες πλατφόρμες. Εξακολουθεί με τον α ή β τρόπο να ενημερώνεται. Δεν μπορεί κάποιος να κλειστεί στον εαυτό του. Νομίζω η ιδιοποιώς διαφορά η οποία παρατηρούμε σήμερα είναι η εξής. Από εκεί που αναζητούσαμε πλέον την πληροφόρηση, άρα είμαστε σε μια σχέση αποκλειστικής εξάρτησης με τα ΜΜΕ, τώρα πλέον
πλέουμε σε έναν ποταμό ωκεανό πληροφόρησης. Άρα, κατά συνέπεια, αυτό το οποίο τονίστηκε πριν, το είχε πει και ο Βαλεντίνος, απαιτείται να εκπαιδευτεί και το κοινό με το να επενδύσουμε και στην αγωγή και στην παιδεία στα ΜΜΕ που έχει ξεκινήσει εδώ και χρόνια μια πρωτοβουλία, αλλά την επαναφέραμε και αυτή τη χρονιά με το να δημιουργήσουμε για πρώτη φορά την Παγκόσμια Εβδομάδα αφιερωμένη στο γραμματισμό στα ΜΜΕ στην Ελλάδα. Νομίζω ότι τέτοιου είδους ζητήματα θα βοηθήσουν πάρα πολύ στο να αντιμετωπίσουμε επίσης την αναγκαιότητα να πλοηγηθούμε μέσα στον ωκεανό της πληροφορίας. Ένα ερώτημα το οποίο έχει έρθει και είναι κάτι το οποίο σε μία συνάντηση όλων μας είχε τεθεί και το βάζω ως κλείσιμο πριν παρακαλούμε πολύ ακούσουμε και τις δικές σας ερωτήσεις, αν και εφόσον βεβαίως υπάρχουν οι τοποθετήσεις. Αν τελικά βάλετε, και επιστρέφω στην αρχή της συζήτησής μας, η δημοκρατία. Είδαμε δηλαδή τα ποσοστά που αποτυπώνουν την εμπιστοσύνη που έχουμε στον κάθε θεσμό, αν τελικά επηρεάζεται και βάλετε, ξαναλέω, η ποιότητα της δημοκρατίας μας, αναλογικά και με την ποιότητα του δημόσιου λόγου, έτσι όπως τον παρακολουθούμε να διεξάγεται. Απαντήσω. Όποιος θέλει. Ακούγομαι, ναι. Φυσικά και βάλετε η δημοκρατία όταν η δημοσιογραφία είναι σε αυτά τα επίπεδα. Δηλαδή, αυτό είναι στη Νέα Υόρκη, αν ακούσαμε κάτι στο ερευνητικό πρόγραμμα, είναι ότι η ουσία της δημοσιογραφίας είναι η υπηρέτηση του δημόσιου συμφέροντος. Αυτό που έλεγε η ταινία, που δεν μου άρεσε για άλλους λόγους σκηνοθετικούς, ουσιαστικά να υπηρετεί τους κυβερνόμενους, τους πολλούς και τον κόσμο. Και να ελέγχει την εξουσία με στόχο το δημόσιο συμφέρον. Λοιπόν, προφανώς όταν είμαστε σε αυτό το σημείο, τίθεται θέμα δημοκρατίας. Απλά στην προηγούμενη κουβέντα να βάλω μία μικρή επισήμανση. Το ελληνικό δημόσιο πανεπιστήμιο δεν έχει πολλά να ζηλέψει. Σας το λέω και για το Πολυτεχνείο που έχω μια εμπειρία και για το ελληνικό. Δηλαδή, αυτός ο επαρχιατισμός που προέρχεται κυρίως από την ελληνική αστική τάξη, ότι άμα πας στην Αμερική, ή στο Κολούμπια ή στο Βερολίνο ή στη Σορβόνη, θα είσαι πολύ καλύτερος, επειδή θα πάρεις κάποια φοβερά εργαλεία και θα έρθεις εδώ πέρα και θα κάνεις δημοσιογραφία, συγγνώμη, θα τα πάρεις τα εργαλεία πολύ καλά, μπορείς να τα βρεις και μόνος σου, είναι ανοιχτά επίσης, είναι open όπως λέτε. Μπορείτε να δείτε και στο YouTube πολλά από αυτά. Μπορεί βέβαια να εντρυφήσεις αν έχεις καλούς καθηγητές, αν έχεις τις υποδομές που έχει το Κολούμπια. Προφανώς μπορεί να κάνεις καλύτερη δουλειά, αλλά εκεί έξω είναι για τους φοιτητές. Στο ερώτημά σου, Άννα, αν είναι πολλοί κόσμος που έρχονται στη δημοσιογραφία, πολλοί από αυτούς δουλεύουν μετά σε εταιρείες επικοινωνίας και δεν δουλεύουν ως δημοσιογράφοι για τους λόγους που ανέφερε. Μπαίνουν όμως στο χώρο, θέλουν να μπουν στο χώρο. Και πού να πάνε. Αυτό ακριβώς είναι το ερώτημα. Από εκεί προκύπτει η κατάληξη. Θέλω να πω ότι πρέπει να το κρατήσουμε αυτό. Δεν μας λείπουν οι γνώσεις, ούτε λείπουν οι καθηγητές στο ελληνικό πανεπιστήμιο, παρά την προσπάθεια υπονόμευσής του και από τα μέσα. Υπάρχουν. Προφανώς και στο εξωτερικό μπορείς να κάνεις κάποια πράγματα και να το προχωρήσεις παραπάνω. Το ζήτημα είναι το μοντέλο με το οποίο παράγεται η είδηση. Γιατί, ωραία, εγώ πήγα και έκανα ερευνητική δημοσιογραφία σε αυτό που είπε ο Φώτης. Λοιπόν, θα σας πω και εγώ για έναν άλλο καθηγητή. Εκεί πέρα με έκανα 2-3 Pulitzer. Όχι ότι έχει σημασία τώρα το Pulitzer. Είναι απλά ενδεικτικό. Λοιπόν, αυτός ο τύπος ήταν πρίτανης του πανεπιστημίου εκεί πέρα. Λοιπόν, είχε κάνει ένα βιβλίο για την Exxon Mobil, την μεγάλη βιομηχανία. Λοιπόν, υπήρχε ένας 35άρης σαν και εμένα καλή ώρα, που του είχε αναθέσει ο πρίτανης να ελέγξει επί ένα χρόνο όλο του το ρεπορτάζ. Του είχε δώσει την ατζέντα. Αντιλαμβάνεστε τι σημαίνει αυτό για τους δημοσιογράφους. Αν δίνουν την ατζέντα του λέει πάρτο, να έρθει η Σοφία τώρα να μου πει πάρε ό,τι έχω κάνει 1,5 χρόνο δουλειά για να δούμε αν έχω κάνει σωστό ή λάθος. Πάρε όλα τα τηλέφωνα ξανά, κάνε όλο το ρεπορτάζ ξανά. Μετά θα βάλουμε έναν editor να το διορθώσει. Παρεμπιπτόντως σε μια άλλη καθηγήτρια της διόρθωσε το κείμενο 75 φορές. Στο συγκεκριμένο, να το θυμάστε, τα παιδιά. Και τέλος πάντων βγήκε το βιβλίο. Θέλω να πω, υπήρχε ο χρόνος, υπήρχε τεχνογνωσία, υπήρχε το χρήμα και όλη αυτή η δομή κατέληξε σε ένα Pulitzer. Εδώ πέρα γυρίζεις από το Κολούμπια. Το πρόβλημα είναι όταν γυρίζεις, όχι όταν μείνεις. Όταν γυρίσεις είναι το θέμα. Εκεί είναι το ζήτημα. Και τι κάνεις μετά.
Εκεί είναι το θέμα. Ναι, αλλά άρα τι επιλέγεις, να περιορίσεις και τη γνώση όμως? Όχι, να πας, να φέρεις την εμπειρία, να πιστέψεις ότι υπάρχει ένα άλλο είδος δημοσιογραφίας που μπορεί να γίνει, να εμπνευστείς από αυτούς τους ανθρώπους. Δεν είναι μόνο οι καθηγητές που γνωρίζεις. Το πάρα πολύ σημαντικό είναι οι άλλοι δημοσιογράφοι. Εκεί σε πιάνει η χειρότερη θλίψη. Που γνωρίζεις τους Ελβετούς, που σε πληρώνουν η δουλειά τους για να πας εκεί πέρα. Τους πληρώνει και μετά αυτοί κάνουν φοβερές δουλειές. Γνωρίζεις τους Γάλλους, τους Καναδούς, τους Αυστραλούς. Και ένα πολύ ενδιαφέρον κομμάτι είναι ότι όταν πηγαίνεις εκεί πέρα, γνωρίζεις και αναπτύσσεις ένα δίκτυο. Και στην ερευνητική δημοσιογραφία είναι πάρα πολύ σημαντικό να μπορείς, γιατί πάρα πολλές έρευνες είναι διασυνοριακές. Χρειάζεσαι τη βοήθεια του άλλου, γιατί ένα θέμα ξεπερνάει τα στενά σύνορα μιας χώρας. Οπότε προφανώς να πας, αν σου δίνει τη δυνατότητα. Αλλά έχεις και εδώ πολλές δυνατότητες. Το λέω για τους φοιτητές. Σοφία. Λοιπόν, εγώ θα συνεχίζω να πιστεύω ότι η δημοσιογραφία είναι ένα μαγικό επάγγελμα και νομίζω γι' αυτό πάνε οι φοιτητές στη δημοσιογραφία. Είναι ένα επάγγελμα που πρέπει να αισθανθείς, να έχεις πάθος, να είσαι ερωτευμένος με αυτό. Θεωρώ όντως ότι η μισθή είναι απαράδεκτη, όπως απαράδεκτη είναι όλη η μισθή για όλα τα νέα παιδιά, δυστυχώς. Δεν θεωρώ απαραίτητα κακό το ότι κάνεις πολλές δουλειές, το έχουμε κάνει όλοι, οπότε αυτό δεν το θεωρώ κακό. Θεωρώ ότι υπάρχει, ότι οι Έλληνες, τα παιδιά που γυρνάνε από το Κολούμπια, εγώ είχα τη τύχη στη ζωή μου να πάω στο NYU και να κάνω μεταπτυχιακά και να ζήσω αυτό που εν μέρει ζήσατε κι εσείς και πιστεύω ότι πρέπει να έρθουν με ιδέες απ' έξω, αλλά να κοιτάνε προς τα έξω. Θεωρώ ότι αν προσφέρει κάτι το Κολούμπια και οποιαδήποτε επαφή με το εξωτερικό, δεν είναι μόνο το μάθημα, είναι και αυτό ο κόσμος που σου ανοίγει. Θεωρώ ότι πρέπει όλα τα παιδιά που έρχονται απ' έξω να κοιτάνε πώς θα κάνουν πράγματα να τα πουλήσουν στο εξωτερικό. Δεν είμαι τόσο σίγουρη ότι υπάρχουν όλα τα μέσα εδώ. Εγώ προσωπικά θεωρώ ότι πρέπει να αναπτυχθεί περισσότερο ο τομέας στα πανεπιστήμια, το πώς διδάσκεται η δημοσιογραφία, εννοώ και η πρακτικά, τα βίντεο και όχι μόνο θεωρητικά. Και εγώ θα ήθελα να κλείσω, επειδή έχουμε πει τόσα πράγματα για αυτή τη ταινία, την έχουμε θάψει, δεν την έχουμε θάψει, ότι για μένα προσωπικά, επειδή πάρα πολλές φορές, που εγώ μπορώ να θεωρήσω ότι έχω καταφέρει κάτι στη ζωή μου και θέλω να σας πω και κάτι, ότι έχουν χαλάσει όλος ο τομέας της δημοσιογραφίας, γιατί πάρα πολλοί δημοσιογράφοι είναι στα payroll, που ντρέπομαι πάρα πολύ εγώ γι' αυτό, ντρέπομαι πάρα πολύ ότι η ΕΣΥΑ δεν το καταδικάζει αυτό, αλλά θέλω να πω και το βλέπω και σε νέα παιδιά που έρχονται και στην εκπομπή, ότι δεν είναι έτσι τα πράγματα, δεν είναι όλα τα πράγματα τόσο διεφθαρμένα. Εμένα πολλές φορές με ρωτάνε όταν μου παίρνουν συνέντευξη αν μου έχουν σταματήσει ρεπορτάζ και σας λέω ότι όχι, δεν μου έχουν σταματήσει ρεπορτάζ. Δηλαδή μην πιστεύουμε ότι πάντα υπάρχει μια θεωρία συνωμοσίας που κάποιος από πάνω σου λέει πώς θα φερθείς. Δεν υπάρχει πάντα κάτι. Θεωρώ ότι χρειάζεται πάρα πολύ δουλειά αυτό το επάγγελμα και πάρα πολύ όρεξη και όλα αυτά που παίρνει κανείς από το Κολούμπια πρέπει με κάποιο τρόπο να τα βγάλει προς τα έξω. Και θα κλείσω λέγοντας ότι για την ταινία, ότι η εκδότρια της Washington Post, η Κάθριν Γκράχαμ, με την οποία παίζει η Μέριλ Στριπ στην ταινία, εγώ προσωπικά όταν πέφτω και εγώ και λέω «Χριστέ μου, τι δημοσιογραφία κάνουμε», προσπαθώ να διαβάσω 2-3 βιβλία που εμένα με ανεβάζουν σαν δημοσιογράφο. Αυτή η γυναίκα είχε πει μια ατάκα που εμένα είναι ένα προσωπικό κίνητρο κάθε μέρα να συνεχίσω να κάνω αυτή τη δουλειά. Παρόλο που δεν ταυτίζομαι μαζί της, ήταν μια γυναίκα εκδότρια με χρήματα, έπαιζε σε ένα άλλο παιχνίδι. Αλλά της είχε πει, λέει η μητέρα της τότε, θα το μεταφράσω από τα αγγλικά, παρόλο που τα αγγλικά είναι πολύ καλύτερο, της έλεγε «Γίνε δημοσιογράφος, Κέιτι, μόνο για την εμπειρία, το ότι θα μπορείς να κάνεις οτιδήποτε πάθος προσωρινό έχεις κάθε μέρα, θα μπορείς να το ερευνήσεις και να το κάνεις πραγματικότητα». Έλεγε, θα το πω και στα αγγλικά, έλεγε «Be a newspaper woman, Katie, in falling for the excuse it gives you to seek out at once any object of any desire you have». Τέλος πάντων, αλλά θέλω να σας πω ότι αυτό το πάθος είναι πάρα πολύ σημαντικό και νομίζω ότι αυτό είναι ένα κίνητρο για πάρα πολλούς δημοσιογράφους και εγώ θέλω να είμαι αισιόδοξη ότι όλα αυτά τα παιδιά που θα βγουν από Κολούμπια και από οδήποτε άλλο πανεπιστήμιο ότι θα φέρουν κάτι καινούριο στη δημοσιογραφία. Άρη. Θυμάμαι όλη αυτή την ώρα τις πρώτες μου μέρες όταν μπήκα στο ραδιόφωνο του Sky το 95-96, όπου ο τότε ραδιοφωνικός παραγωγός μου είπε «Φύγε όπως ήρθες, είναι η χειρότερη δουλειά στον κόσμο». Και ο αρχισυντάκτης της εκπομπής ήθελε να παραιτηθεί και να ανοίξει μια ταβέρνα, αν θυμάμαι καλά, στην Άνδρο. Αυτά ήταν τα πρώτα δευτερόλεπτα επαφής σε χώρο εργασίας. Δεν τους ακολούθησα, δεν άκουσα κανέναν από τους δύο και δεν το μετάνιωσα ποτέ, γιατί
θεωρώ και εγώ πραγματικά ότι είναι ένα μαγικό επάγγελμα και είναι και ναρκωτικό από κάποια στιγμή και μετά. Δηλαδή δεν μπορείς να ξεκολλήσεις από αυτό. Δεν είναι, χωρίς να θέλω να υποτιμήσω καθόλου τα σύγχρονα εργαλεία, δεν κρίνεται εκεί το τελικό σου κείμενο. Κρίνεται νομίζω πολύ περισσότερο στο αν θα έχεις τα κότσια ενός Assange ή ενός Snowden να πεις ότι μπορεί να περάσω και το υπόλοιπο της ζωής μου κλεισμένο σε ένα δωμάτιο γιατί έχω κάποιες πληροφορίες που θέλω να δώσω στο κοινό. Πρέπει πάντα να θυμάσαι ότι αν κάποια στιγμή αρχίζεις και βγάζεις λεφτά από τη δημοσιογραφία, μάλλον κάτι δεν κάνεις καλά και πρέπει να ξανασκεφτείς τη δουλειά σου και πώς δουλεύεις. Είναι ένα ακριβό χόμπι που πρέπει να μπορείς να το εγκαταλείψεις και κάποια στιγμή και να επιβιώσεις. Και με όλα αυτά, δεν ξέρω αν επειδή πριν υπόθηκε ότι είμαστε και λίγο δυστοπικοί σε αυτά που λέμε, νομίζω καταλήγω σε αυτό, ότι προχωρήστε και φάτε τα μούτρα σας και ξαναφάτε τα μούτρα σας, γιατί είναι ένα υπέροχο επάγγελμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Άρη. Νάτος και ο Βαλεντίνος. Για λίγα δευτερόλεπτα, Βαλεντίνε, σε χάσαμε. Έχουμε επανακτήσει τη σύνδεσή μας. Κάποιο ερώτημα υπάρχει από όλους εσάς που είστε εδώ μαζί μας? Μισό λεπτάκι να σας φέρνω το μικρόφωνο. Αναφερθήκαμε λίγες φορές και είδαμε και στατιστικά ότι οι Έλληνες, θα μείνω στους Έλληνες, μην πάμε στις υπόλοιπες χώρες, δεν εμπιστεύονται τους δημοσιογράφους. Είμαι 20 χρονών και ασχολούμαι με τη δημοσιογραφία τα τελευταία 3 χρόνια. Είδαμε όλοι ότι την περίοδο του δημοψηφίσματος, κατά βάση πριν βγουν τα αποτελέσματα, υπήρχαν στρατευμένοι, όχι όλοι, έτσι, και ραδιοφωνικοί σταθμοί και τηλεοπτικοί σταθμοί και εφημερίδες υπέρ του ναι, υπέρ του όχι. Όταν μετά βγήκαν τα αποτελέσματα και είδε ο κόσμος την προπαγάνδα που γινόταν υπέρ του ενός υπέρ του άλλου, άλλαξε τη γνώμη του. Και τον ένα για τον άλλο λόγο. Πώς λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι μπορούν να γυρίσουν πίσω και να ξανακερδίσουν την εμπιστοσύνη που έχασαν από αυτούς τους ανθρώπους? Τι περιμένουμε δηλαδή μετά από τέτοιο σοκ? Γιατί ήταν σοκ. Τώρα να βγαίνει κάποιος και να υποστηρίζει το ναι, ενώ τα στατιστικά μέχρι στιγμής ήταν υπέρ του όχι. Ή και το ανάποδο. Εμένα ο ρόλος μου εδώ πέρα είναι να συντονίσω τη συζήτηση και να μην πάρω θέση, αλλά επειδή είναι κάτι το οποίο με βασάνισε πάρα πολύ ηθικά εκείνη την περίοδο, το ερώτημα μου ήταν κοινό. Γιατί θα πρέπει να πάρεις θέση ως δημοσιογράφος, υπέρ του ναι ή υπέρ του όχι? Εδώ πέρα οι απόψεις δίστανται βέβαια, αλλά εμένα αυτή είναι η δική μου προσέγγιση. Ναι, και να ακούσουμε και τους, βεβαίως εσάς, κύριε Νίκο, κύριε Παναγιώτου, αλλά να δούμε και τους συναδέλφους που βρίσκονταν σε μέσα. Ναι, βεβαίως, αυτό είπα μόλις. Δεν με ακούς σήμερα καθόλου. Είμαστε πολύ μακριά σήμερα, Κώστα. Εγώ απλά η επανάκτηση εμπιστοσύνης σημαίνει άλλου είδους και άλλου τύπου άσκηση δημοσιογραφίας. Σημαίνει μια αυτοκριτική, σημαίνει όμως να ανοίξω την ευρύτερη εικόνα και να συμπεριλάβω μέσα και τα τρόλ και όλο αυτή την προπαγάνδα που έγινε και μέσω διαδικτύου. Έχω ακούσει πάρα πολλά για τα παραδοσιακά ΜΜΕ. Έχω δει ελάχιστα για όσα έχουν συμβεί εκτός παραδοσιακών ΜΜΕ. Πόσο δημοσιογράφος σε παραδοσιακά ΜΜΕ ανακτά την εμπιστοσύνη με το να αξιοποιήσει τα τεχνολογικά εργαλεία που έχει στη διάθεσή του, αλλά με το να αναδείξει ότι αυτό το οποίο παράγει έχει αξία και δεν είναι αντιγραφή και επικόλληση πραγμάτων που βρίσκω σε άλλου είδους στο εξωτερικό ΜΜΕ κλπ. Αυτή είναι η δική μου άποψη. Κώστα. Ναι, στο ερώτημά σου, εγώ πιστεύω ότι δεν υπάρχει αντικειμενική δημοσιογραφία. Και δεν θα έπρεπε να υπάρχει. Πιστεύω ότι υπάρχει έντιμη δημοσιογραφία, καθαρή και όχι εξαρτώμενη. Θέλω να πω, δεν θεωρώ λάθος ο δημοσιογράφος δευτερευόντως να εκφράζει θέση. Πρώτα πρέπει να παραθέτει τα γεγονότα και να αφήσει το κοινό να κρίνει. Αλλά μπορεί να τα ερμηνεύσει, μπορεί να πει τη γνώμη του και να δώσει, να έχει μια θέση. Γιατί υπάρχει αυτό το neutrality και η ουδετερότητα και στη δημοσιογραφία. Εγώ δεν την πιστεύω. Δεν πιστεύω στην αντικειμενικότητα. Δεν υπάρχει αντικειμενικότητα. Υπάρχει το γεγονός
Παρουσιάζει το γεγονός και από εκεί και πέρα, ανάλογα με τις πολιτικές, ιδεολογικές σου κατευθύνσεις, μπορείς να έχεις μια θέση. Αυτό που έγινε στην περίοδο πριν το δημοψήφισμα, όπως αυτό που έγινε και στην Αμερική του Τραμπ, κατά μία έννοια μοιάζει και βοήθησε στο να βγει αν θες τόσο πολύ το όχι. Η απάντηση στο ερώτημά σου είναι ότι δεν μπορεί να ισοπεδώνουμε όλους τους δημοσιογράφους στο ίδιο πράγμα, τους τσουβαλιάζουμε απέναντι στις γραμμές που δώσανε κάποιοι καλός, κακός, είτε από τη μία είτε από την άλλη πλευρά, εκδότες και διευθυντές ειδήσεων. Δεν μπορεί δηλαδή να ισοπεδώνονται όλοι οι δημοσιογράφοι και να χαθεί η αξιοπιστία. Και όταν εσείς έχετε στο μυαλό σας δημοσιογράφους, αν κλείσετε τα μάτια, τι σκέφτεστε, αυτούς που βλέπετε στην τηλεόραση. Δεν είναι αυτοί οι δημοσιογράφοι μόνο. Και εγώ στη τηλεόραση ήμουν αρκετά χρόνια. Οι δημοσιογράφοι είναι και όλοι οι υπόλοιποι. Και αυτοί που είναι από πίσω από αυτούς που είναι μπροστά στη τηλεόραση. Δεν μπορεί να τους παίρνει όλους η μπάλα επειδή βγήκε ένα σούπερ, επειδή κάποιος έκανε μια ατυχή δήλωση ότι όλες οι κοινωνικές ομάδες είναι υπέρ του όχι κτλ. Που βοήθησε το όχι. Του ναι, σιγά μην έλεγε το όχι. Λοιπόν, προφανώς το ταυτίζεις το μέσο. Το ταυτίζεις. Ναι, αλλά δεν μπορεί να ταυτίζονται όλοι οι δημοσιογράφοι με αυτό. Όπως μπορεί να σε πάρει μπάλα αν ένας χειρούργος γιατρός παίρνει φακελάκι και το μάθεις και θα πάρει μπάλα όλο το νοσοκομείο. Δεν ξέρω. Ή αν ένας δάσκαλος στο σχολείο που είναι τα παιδιά σας δεν κάνει καλά τη δουλειά του. Ή αν ένας στην πολυκατοικία δέρνει τη γυναίκα του, παίρνει όλους τους άντρες. Είναι ένα ερώτημα αυτό. Δεν μπορεί όλους τους δημοσιογράφους να τους σοβαλιάζουν. Μισό λεπτάκι να σας φέρουμε ένα μικρόφωνο για να ακούγεστε, γιατί πρέπει να σας ακούμε και οι υπόλοιποι. Είπατε πριν για ότι δεν είναι εξαρτώμενη η δημοσιογραφία στην Ελλάδα. Όχι. Άκουσα καλά. Ίσως δεν το μετέφερα εγώ να το επαναδιατυπώσω, γιατί και από την εφημερίδα στην οποία δουλεύω. Όχι, δεν μιλάμε για την εφημερίδα συγκεκριμένα, τη δικιά σας. Όχι, φυσικά. Γιατί... είναι εξάρτητο. Ναι. Όταν κάποιος σε πληρώνει, κατά μία έννοια, έχεις μια μορφή οικονομικής εξάρτησης. Από εκεί και πέρα έγκυται στην ηθική του καθενός, στη δεοντολογία του, το τι δημοσιογραφία παράγει. Αλλά αυτό το εξηγήσαμε και από την αρχή. Δηλαδή, ο τρόπος με τον οποίο παράγονται ειδήσεις και χρηματοδοτούνται τα μέσα, εξορισμού, και γι' αυτό εγώ, να απαντήσω λίγο σε κάτι που είπε η Σοφία. Μπορεί όντως να μην έρχεται κανένας να σου λέει δεν θα κάνεις αυτό το θέμα. Είναι αυτό που είπε ο Φώτης. Ξέρεις από μόνος σου τι δεν θα κάνεις. Ξέρεις, ας πούμε, τώρα ότι αν είσαι στο Μέγκα και κάνεις ένα θέμα, το παράδειγμα είναι τυχαίο, είναι βιωμένο. Για τις ελβετικές τράπεζες, μόνο να χτυπήσουν και 2 τηλέφωνα, ας πούμε. Και μπορεί τελευταία στιγμή να γίνει η εκπομπή. Γιατί έπαιξε το τρέιλερ. Γίνονται και αυτά. Ναι. Τι εννοείται? Η εξάρτηση που έχουν τα μέσα με τους ανθρώπους λοιπόν που συνεργάζονται με αυτά, τους δημοσιογράφους, πλέον πώς αναγάγουμε τη δημοσιογραφία και πώς συζητάμε λοιπόν για την ποιότητα και για την αναβάθμιση της δημοσιογραφίας. Άραγες λοιπόν, κόκκινη γραμμή. Ο δημοσιογράφος είναι μέχρι εδώ. Όσο καλά και να εισπράξει και τις βασικές αρχές της δημοσιογραφίας και την εκπαίδευση και το επίπεδο κτλ. Ή να εκπαιδεύσουμε και το κοινό που θα μας διαβάζει, που θα απευθυνόμαστε. Οπότε λοιπόν κόκκινη γραμμή. Το μέσο είναι ο κυρίαρχος. Αυτός λοιπόν θα βάλει τους όρους, τους κανόνες και πλέον είτε θέλεις να συμβαστείς με αυτούς τους κανόνες, είτε θα είσαι εκτός των κανόνων και εκτός νυμφώνος. Νομίζω ότι, αν με επιτρέπετε, ότι είναι... καταλαβαίνω τι λέτε, αλλά μου φαίνεται λίγο γενίκευση. Κάθε μέρα, σε κάθε δημοσιογραφικό newsroom, σε κάθε αίθουσα σύνταξης, δίνεται μία μάχη ανάλογη με αυτή που δινόταν στην ταινία, την ίδια ταινία, για το αν θα εκδώσεις ή δεν θα εκδώσεις. Κάθε φορά δίνουμε αυτή τη μάχη. Άλλες φορές κάτι περνάει, άλλες φορές δεν περνάει, οπότε δεν είναι κάτι παγιωμένο. Μην το θεωρούμε ότι δεν υπάρχει και η προσωπική ευθύνη, και η προσωπική ηθική και η προσωπική συνεισφορά και τα ισοπεδώσουμε. Δεν φτάνει όμως ούτε η προσωπική ηθική από μόνη της του καθενός, ούτε η τεχνογνωσία του καθενός, ούτε η ιδεοντολογία που μπορεί να έχω εγώ. Γιατί αν εγώ είμαι σε ένα περιβάλλον, το οποίο περιβάλλον δεν μου το επιτρέπει αυτό, με έναν τρόπο θα αυτολογοκριθώ ή θα αυτοπεριοριστώ ή θα κάνω θέματα πιο χαλαρά για να γίνουν νούμερα. Αυτό που λέγαμε και νωρίτερα και το θίξατε και οι δύο, και εσύ Κώστα και η Σοφία. Εννοώ, λοιπόν, έχει περάσει κατά πολύ η ώρα και προσπαθώ και εγώ να διαχειριστώ εδώ τα μηνύματα. Είναι δεκάδες τα μηνύματα τα οποία έχουν έρθει στο ηλεκτρονικά. Να δεχτούμε άλλο ένα. Και θα συνεχίσουμε με κρασί, ακόμα καλύτερα. Και χωρίς μικρόφωνα, εκεί είναι σίγουρα καλύτερα. Άλλο ένα ερώτημα.
Ναι, μισό λεπτάκι να σας δώσουμε το μικρόφωνο. Ήθελα να ρωτήσω σχετικά με κάτι που θέσατε στην αρχή για το ζήτημα της υπογραφής. Επειδή με τα νέα μέσα βλέπουμε πάρα πολύ ανυπόγραφη δημοσιογραφία και είναι κάτι που προσωπικά με ανησυχεί αυτό, το να μην υπάρχει... Υπάρχει η τεκμηρίωση και το όνομα τεπώνυμο. Και το όνομα τεπώνυμο, φυσικά. Ναι. Ποιος λέει τι. Αυτό, σχετικά με αυτό. Ωραία. Μπορούν να απαντήσουν όποιος από τους συναδέλφους επιθυμεί. Εκτός αν θέλετε να σας απαντήσει κάποιος συγκεκριμένα. Ωραία. Οπότε ας τοποθετηθείτε. Νομίζω ότι είναι αυτονόητο, είναι πάρα πολύ επικίνδυνο και είναι αυτονόητο ότι δεν πρέπει να γίνεται. Απλώς υπάρχει και το φαινόμενο να υπάρχουν και ψευδόνυμα δημοσιογράφοι, αλλά αυτή είναι άλλη συζήτηση. Και τρόλ που ανέφερε νωρίτερα ο καθηγητής. Λοιπόν, θέλω να σας ευχαριστήσουμε εκ μέρους όλων πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ καταρχάς για αυτή την ενδιαφέρουσα συζήτηση. Όλους μας ή αρκετούς από εμάς μας βασανίζουν ανάλογα ερωτήματα. Συνεχίζουμε μαζί με λίγο κρασί και ανανεώνουμε το ραντεβού μας στους επόμενους διαλόγους, τους διαλόγους του Φεβρουαρίου από το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Καλή συνέχεια.